Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Σας καλωσορίζω λοιπόν τώρα στο δεύτερο μέρος της ημερίδας και καλώ αμέσως το Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Πολιτισμού, τον κύριο Διδασκάλου, να μας πει δύο λόγια για το εμβληματικό αυτό έργο. Καλημέρα. Καλημέρα σε όλες και όλους. Και από μένα θα προσπαθήσω να μιλήσω πρακτικά και να πω δύο λόγια σε ό,τι αφορά το πλαίσιο, τις διαδικασίες και τους στόχους του προγράμματος, προκειμένου να αρχίσουμε σιγά-σιγά να μπαίνουμε, κύριε Γαρέζου, στην επόμενη φάση της συνεδρίασής μας, που τα στελέχη θα μπορέσουν και θα έχουν τη δυνατότητα αργότερα να σας αναλύσουν με μεγαλύτερη λεπτομέρεια το πρόγραμμα. Πρώτα απ' όλα, όμως, θα ήθελα να σε χαρώ και εγώ με τη σειρά μου τα μουσεία, που σήμερα παρέλαβαν το πιστοποιητικό αναγνώρισης. Θερμά συγχαρητήρια σε όλους και όλους σας. Είμαι σίγουρος ότι θα συνεχίσετε την εξαιρετική δουλειά που κάνετε και σας εύχομαι από καρδιάς κάθε επιτυχία. Δεν ξέρω, η κυρία Τσιάρα δεν τη βλέπω. Αξιότιμες κυρίες γενικές, αξιότιμα στελέχη του Υπουργείου Πολιτισμού, διευθυντές, εκλεκτοί καλεσμένοι, εκπρόσωποι των μουσείων, κυρίες και κύριοι, εκλεκτό Προεδρείο, η αναγνώριση και η πιστοποίηση των ελληνικών μουσείων αποτελεί για το Υπουργείο Πολιτισμού μείζωνα προτεραιότητα της μουσιακής πολιτικής που χαράσει και υλοποιεί τα τελευταία χρόνια στο πλαίσιο του σχεδιασμού και εφαρμογής μιας ολοκληρωμένης πολιτικής για τον πολιτισμό. 12 χρόνια μετά την πρώτη υπουργική απόφαση του 2011 για την ίδρυση και αναγνώριση μουσείων που δεν ανήκουν στο Υπουργείο Πολιτισμού, ήρθε η σειρά των μουσείων που έχουν ιδρυθεί και διαχειρίζεται το Υπουργείο Πολιτισμού να εισέλθουν σε διαδικασία αξιολόγησης και αυτοαξιολόγησης. Σκοπός της διαδικασίας είναι τα μουσεία να αναβαθμιστούν σε τομείς που καθορίζονται από τις επιταγές της σύγχρονης εποχής, όπως η βελτίωση της προσβασιμότητας, η συμπεριληπτικότητα και ο ψηφιακός μετασχηματισμός. Να αποκτήσουν νέο προσανατολισμό, λαμβάνοντας υπόψη τις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής στην κοινωνία, το περιβάλλον και την οικονομία. Καθώς επίσης και να προβάλλουν και να επιβεβαιώσουν στο ευρύ κοινό το σύνθετο έργο που επιτελούν με γνώμονα τη διασφάλιση της βιωσιμότητας και της αειφορίας. Στις κατελάχιστον προϋποθέσεις που πρέπει να πληρεί ένα μουσείο για να πιστοποιεί την καλή λειτουργία του, όπως τέθηκαν από τη σχετική νομοθεσία, περιλαμβάνονται η επάρκεια και καταλληλότητα των εγκαταστάσεων του μουσείου, το ποσοστό των συλλογών που έχουν καταχωρηθεί στο Εθνικό Αρχείο Μνημείων, η ποιότητα των παρεχόμενων από μέρους του υπηρεσιών προς το κοινό και φυσικά η εξωστρέφειά του. Η πρώτη προϋπόθεση, δηλαδή η επάρκεια και καταλληλότητα των εγκαταστάσεων, αποκτά ιδιαίτερη σημασία στο πλαίσιο των προκλήσεων που θέτει η κλιματική αλλαγή και των αναγκών που προκύπτουν από τις κτηριακές εγκαταστάσεις δημόσιας και ιδιωτικής χρήσης λόγω των σφοδρών σε αρκετές περιπτώσεις επιπτώσεών της. Οι επόμενες τρεις προϋποθέσεις αποτελούν νέες προσθήκες. Η υποχρέωση καταχώρησης των κινητών μνημείων των συλλογών του Μουσείου στο Εθνικό Αρχείο Μνημείων καταδεικνύει την εξέχουσα σημασία της καταγραφής τεκμηρίωσης του εύρους και του συνόλου αυτών σε πανελλήνια κλίμακα. Αυτό έχει στο αποτέλεσμα το Υπουργείο Πολιτισμού δια των υπηρεσιών του να διαχειρίζεται αποτελεσματικά το εθνικό πολιτιστικό απόθεμα. Οι δύο τελευταίες προϋποθέσεις, η ποιότητα των υπηρεσιών προς το κοινό και η εξωστρέφεια, ακολουθούν τις επιταγές της εποχής και υπαγορεύονται από το αίτημα ενδυνάμωσης της σχέσης του μουσείου με την κοινότητα εντός της οποίας λειτουργεί. Στόχος είναι η κτηριακή αναβάθμιση των μουσείων και η βελτίωση ουσιαστικά των προσφερόμενων υπηρεσιών τους προς τους επισκέπτες, προκειμένου να καταστούν συμπεριληπτικά, φιλικά και βιώσιμα. Η διαδικασία της πιστοποίησης των μουσείων του Υπουργείου Πολιτισμού σχεδιάστηκε από τις αρμόδιες υπηρεσίες του Υπουργείου, τη Διεύθυνση Αρχαιολογικών Μουσείων, Εκθέσεων και Εκπαιδευτικών Προγραμμάτων, τη Διεύθυνση Νότιας Πολιτιστικής Κληρονομιάς, τη Διεύθυνση Διαχείρισης Εθνικού Αρχείου Μνημείων, τη Διεύθυνση Συντήρησης Αρχείων και Νεότερων Μνημείων, τη Διεύθυνση Μελετών και Εκτέλεσης Έργων Μουσείων και Πολιτιστικών Κτηρίων και τη Διεύθυνση Εικαστικών, Αρχιτεκτονικής, Φωτογραφίας και Μουσείων Σύγχρονου Πολιτισμού.
Ευχαριστούμε όλα τα στελέχη σε αυτές τις διευθύνσεις. Ευχαριστούμε την κυρία Φωτοπούλου, την κυρία Γαρέζου, τον κύριο Φρυσίρα που βλέπω εδώ. Πραγματικά ευχαριστούμε την κυρία Σαραγά, ευχαριστούμε την κυρία Μερτζάνη, όλους όσοι προσπάθησαν και δούλεψαν για αυτό το πρόγραμμα. Το έργο τους συνέδραμε καθοριστικά η ορισμένη με υπουργική απόφαση ομάδα εργασίας για θέματα που άπτονται της ίδρυσης και αναγνώρισης μουσείων κατά εξουσιοδότηση του άρθρου 45 του νόμου 3028 του 2002, με τη συμμετοχή και της Προέδρου του Ελληνικού Τμήματος του ICOM, της κυρίας Χατζηνικολάου, την οποία πραγματικά ευχαριστούμε από καρδιάς για την εξαιρετική της δουλειά. Οι προδιαγραφές της καλής λειτουργίας ενός μουσείου, καθώς και οι σύγχρονες τάσεις και πρακτικές που διατρέχουν οριζόντια τα θέματα οργάνωσης και παρεχόμενων υπηρεσιών των μουσείων του Υπουργείου Πολιτισμού, αποτυπώνονται στην Υπουργική Απόφαση για την ίδρυση και λειτουργία μουσείων και την πιστοποίηση αυτών που εκδόθηκε το 2022 και είναι αποτέλεσμα των εργασιών διευρυμένης διυπηρεσιακής ομάδας εργασίας. Η πιλωτική εφαρμογή της διαδικασίας της πιστοποίησης αποφασίστηκε να ξεκινήσει από τα μουσεία της Περιφέρειας Ηπείρου, κ. Παπαδοπούλου, και τα μουσεία της Περιφέρειας της Δυτικής Μακεδονίας, λόγω των ιδιαίτερων οικονομικο-κοινωνικών χαρακτηριστικών των δύο αυτών περιφερειών. Θα ακολουθήσουν φυσικά στη συνέχεια τα μουσεία των περιφερειών Ανατολικής Μακεδονίας, Θράκης και Θεσσαλίας. Στη διαδικασία πρόκειται να υπαχθεί σταδιακά το σύνολο των 200 και πλέον μουσείων που ανήκουν στο Υπουργείο Πολιτισμού. Η αξιοποίηση των πορισμάτων που θα προκύψουν από τη δοκιμασία στην πράξη της διαδικασίας πιστοποίησης στα δημόσια μουσεία της Ηπείρου και της Δυτικής Μακεδονίας θα συμβάλλει στο σχεδιασμό ενός προγράμματος αναβάθμισης και ενίσχυσης, το οποίο σέβεται τα δομικά τους χαρακτηριστικά και ταυτόχρονα θέτει ρεαλιστικά και αυστηρά κριτήρια αξιολόγησης που θα βοηθήσουν στη μετεξέλιξή τους σε χώρους ολικής προσβασιμότητας, συμπερίληψης και ισχυρής αναγνωρισιμότητας. Κυρίες και κύριοι, η σημερινή τρίτη ενημερωτική συνάντηση που διοργανώνεται από την Διεύθυνση Νεότερης Πολιτιστικής Κληρονομιάς σε συνεργασία με τις αρμόδιες υπηρεσίες και διευθύνσεις του Υπουργείου παρουσιάζει συνολικά το ελληνικό σύστημα αναγνώρισης και πιστοποίησης. Την πιο σημαντική μεταρρυθμιστική πρωτοβουλία του Υπουργείου για όλα τα μουσεία της επικράτειας. Η λεπτομερής καταγραφή των λειτουργιών μιας μουσιακής μονάδας γίνεται πλέον εύκολα και αποτελεσματικά μέσω των ειδικών εντύπων που συμπληρώνονται από τα ίδια τα μουσεία. Τα συγκεκριμένα έντυπα ακτινογραφούν με ακρίβεια όλες τις φάσεις και πτυχές της λειτουργίας τους, ενώ ταυτόχρονα βοηθούν τα ίδια τα μουσεία να αναγνωρίσουν τα σημεία που χρήζουν βελτίωσης, αποτελώντας παράλληλα ένα κρίσιμο στοιχείο στη διεκδίκηση πόρων και αξιοποίησης των χρηματοδοτικών εργαλείων. Αναφορικά με τα μουσεία και τις πινακοθήκες που ανήκουν στον πρώτο και στο δεύτερο βαθμό τοπικής αυτοδιοίκησης, η διαδικασία της αναγνώρισης παρέχει τη δυνατότητα να αποτυπώσουν τις ανάγκες τους και να προβούν σε όλες τις απαραίτητες ενέργειες εξυγχρονισμού, βελτίωσης και εξέλιξης. Καλούμε λοιπόν όλα τα μουσεία να συμμετέχουν στη διαδικασία αναγνώρισης και πιστοποίησης. Η αναβάθμιση των παρεχόμενων υπηρεσιών προς τους επισκέπτες, σύμφωνη με τα διεθνή πρότυπα, η διασφάλιση της καθολικής προσβασιμότητας, της λειτουργικότητας, της αρτιότητας των εγκαταστάσεων και η εξωστρέφεια των ελληνικών μουσείων είναι στρατηγικές επιλογές του Υπουργείου Πολιτισμού, με σκοπό την ενίσχυση της θέσης τους στο παγκόσμιο πολιτιστικό γίγνεσθε, με όρους βιωσιμότητας και αειφορίας. Κλείνοντας, θέλω να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά όλα τα στελέχη του Υπουργείου Πολιτισμού που εργάστηκαν και συνεχίζουν να εργάζονται συστηματικά και μεθοδικά για το σχεδιασμό και την ορθή εφαρμογή του συστήματος αναγνώρισης και πιστοποίησης μουσείων. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Γενικό Γραμματέα και δίνουμε το λόγο στην κυρία Φωτοπούλου, η οποία είναι η ψυχή αυτού του έργου, να μας το περιγράψει αναλυτικά και να το γνωρίσετε κι εσείς. Καλημέρα. Θα ήθελα πάρα πολύ να ευχαριστήσω όλες και όλους που έχετε έρθει από όχι μόνο την Αθήνα, αλλά και από αρκετά μακρινά μέρη και αναγνωρίζω ανθρώπους που έχουμε συνεργαστεί ή που πρόκειται να συνεργαστούμε σε όλη σχεδόν την Ελλάδα. Και αυτό που θα μιλήσουμε σήμερα, που θα συζητήσουμε σήμερα, είναι ένα πρόγραμμα που αγγίζει όλη την Ελλάδα. Ο σκοπός
του έργου το οποίο έχουμε αναλάβει για την αναγνώριση και το σύστημα αναγνώρισης και επιστοποίησης των ελληνικών μουσείων ανταποκρίνεται σε μία διαπίστωση, ότι τα μουσεία είναι ένας πολύτιμος κοινωνικός πόρος. Είναι ένας πολύτιμος κοινωνικός πόρος διότι είναι ένα σημείο αναστοχασμού όλων μας για το παρελθόν και όχι στήρου αναστοχασμού. Δεν είναι ένα ευχάριστο ή δεν ξέρω συναισθηματικό διάλειμμα μέσα σε μια μέρα. Είναι ένας τόπος από τον οποίο μπορούμε να αντλήσουμε πηγές έμπνευσης για να σχεδιάσουμε το μέλλον. Μέσα στα μουσεία μας υπάρχουν αντικείμενα, υπάρχουν έργα τέχνης, υπάρχουν τεκμήρια τα οποία είναι στην ουσία οι απαντήσεις που έδωσαν οι προηγούμενες γενιές στις προκλήσεις που αντιμετώπιζαν τότε. Όταν μπορούμε να δούμε αυτά, όλες τις συλλογές μας και με αυτό το πρίσμα, νομίζω ότι καταλαβαίνουμε ότι την αξία που έχει η ανάδειξη των μουσιακών συλλογών ως σημείων να σκεφτούμε το παρελθόν, αλλά και δημιουργικά να αντλήσουμε έμπνευση για να σχεδιάσουμε το μέλλον. Επίσης, τα μουσεία είναι ένας πολύ κρίσιμος κοινωνικός πόρος για έναν τομέα, ένα κλάδο της οικονομίας της Ελλάδας, για τον οποίο συζητάμε πάρα πολύ και πρέπει να σταματήσουμε μερικές φορές εμείς οι άνθρωποι του πολιτισμού να έχουμε ένα ταμπού απέναντί του. Τα μουσεία προσφέρουν το περιεχόμενο, η αρχαιολογική χώρη, η ιστορία προσφέρει το περιεχόμενο για τον τύπο τουρισμού, τον οποίο θέλει πια η χώρα. Η χώρα δεν θέλει τον τουρισμό θάλασσα και ήλιος, θέλει ποιοτικό τουρισμό. Και η ναυαρχίδα του ποιοτικού τουρισμού είναι ο πολιτιστικός τουρισμός. Τα μουσεία μπορούν να δώσουν στους επισκέπτες το ιδιαίτερο χρώμα, τον ιδιαίτερο χαρακτήρα, την ιδιαίτερη γεύση της εμπειρίας της επίσκεψης. Είναι κομβικά γι' αυτό και άρα όλες οι προσπάθειες αναβάθμισής τους θα πρέπει να έχουν στο πίσω μέρος και έχουν, το ξέρω, ειδικά για τα μουσεία με τα οποία εμείς συζητάμε, τα μουσεία του νεότερου πολιτισμού, έχουν στο πίσω μέρος του μυαλού τους την προσέλκυση επισκεπτών. Επισκεπτών όμως που θα τους δώσουμε αυτό που πραγματικά αναζητούν, την ξεχωριστή εμπειρία για τον τόπο τον οποίο επισκέφτηκαν. Τα μουσεία επίσης λειτουργούν ως σύστημα. Δεν υπάρχει ένα μουσείο το οποίο να είναι μόνο του. Και γι' αυτό και για την πιστοποίηση ειδικά πάμε με σύστημα, πάμε αναπεριφέρειες. Ξέρουμε και το ξέρετε πολύ καλά ότι μεταξύ μας συζητάμε για νέες τάσεις. Βλέπουμε τι κάνει το ένα μουσείο και θέλουμε να δούμε πώς μπορεί να γίνει και στο δικό μας. Είναι ένα ανοιχτό πεδίο διαλόγου. Το σύστημα αναγνώρισης και πιστοποίησης είναι ένα βήμα για τη συζήτηση των επαγγελματιών αυτού του χώρου, που είναι πάρα πολλοί, δεν είναι μια ειδικότητα, είναι πάρα πολλές ειδικότητες και είναι και πολλής κόσμος ο οποίος δουλεύει είτε στο Υπουργείο Πολιτισμού είτε στον ιδιωτικό τομέα. Λειτουργούν ως σύστημα, φέρνουν εμπειρίες, ο κόσμος, οι επαγγελματίες των μουσείων έχουν εμπειρίες τις οποίες ανταλλάσσουν και το έργο Ελληνικό Σύστημα Αναγνώρισης και Πιστοποίησης Μουσείων, ένα από τα παραδοτέα του θα είναι και ένα φόρουμ για να μπορούμε να συζητάμε και σε ένα άλλο επίπεδο, πέρα από τα συνέδρια για την καθημερινή εμπειρία, πράγματα τα οποία μας απασχολούν. Και επίσης, το ξέρετε πολύ καλά, ότι το σύστημα που λέμε είναι ότι ένας επισκέπτης, όταν επισκέπτεται ένα μουσείο αρχαιολογικό και μετά ίσως μια πινακοθήκη ή ένα λαογραφικό, ιστορικό κλπ., στην ουσία η εμπειρία του χρωματίζεται από όλα αυτά τα μουσεία. Η χωρική συνάφεια, η σχέση της επίσκεψης προσδίδει νέο νόημα στην αποστολή του καθενός. Και αυτό προσπαθούμε να πούμε μέσα από τις διαργασίες και τις διαδικασίες του συστήματος αναγνώρισης μουσείων, ότι υπάρχει ένα σύστημα στο οποίο το κάθε ένα από τα μουσεία σας λειτουργεί, ένα οικοσύστημα, να το πω έτσι, και μπορούμε να σχεδιάζουμε καλύτερες δράσεις, όχι μόνο για την αναβάθμιση και άρα τις οικονομίες κλίμακος που μπορεί να φέρει όταν γίνεται σε σύνολα, αλλά και για την καλύτερη εμπειρία και την καλύτερη ανάδειξη της εμπειρίας σας, της εμπειρίας της δικής σας και των επισκεπτών στα μουσεία. Έτσι, λοιπόν, έχουμε σχεδιάσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια, έχει ξεκινήσει η διαδικασία και θα αναφερθώ μετά, μια διοικητική διαδικασία η οποία αφορά στη βελτίωση του συνόλου των μουσείων στην επικράτεια, με σκοπό αυτά πρώτα να αυτοαξιολογούνται, να περνάνε ένα στάδιο αυτοαξιολόγησης, να βλέπουν τι κάνουν καλά, τι θα μπορούσαν να κάνουν καλύτερα και επίσης αυτό το στάδιο να γίνεται με βάση τα αναγνωρισμένα διεθνή πρότυπα τα οποία μπορούμε να δίνουμε και μπορούν και τα ίδια τα μουσεία να βρίσκουν και να υιοθετούν μετά καλές πρακτικές σε όλους τους τομείς της οργάνωσης και λειτουργία τους, ώστε να καταλήγουμε σε αυτό το οποίο γιορτάσαμε σήμερα, την απονομή του σήματος αναγνωρισμένο ή πιστοποιημένο μουσείο σε όσα μουσεία πληρούν αυτές τις προϋποθέσεις.
Η αναγνώριση, η πιστοποίηση είναι μια πολύ μακρά διαδικασία. Η κυρία Χατζηνικολάου αναφέρθηκε και σε πράγματα τα οποία εμείς δεν γνωρίζαμε πολύ παλιότερα από το 2002, την πρώτη εμφάνιση του όρου αναγνωρισμένο μουσείο στο ελληνικό θεσμικό σύστημα με το άρθρο 45 του νόμου για την προστασία των αρχαιοτήτων και της πολιτιστικής κληρονομιάς. Πήρε κάμποσα χρόνια από τότε, από την εισαγωγή του όρου αναγνώριση, για να φτάσουμε στην έκδοση της Υπουργικής Απόφασης για την εφαρμογή της αναγνώρισης, δηλαδή τους όρους και τις προϋποθέσεις, το 2011. Το 2014, μέσα από πολλές διεργασίες σε μια ομάδα εργασίας που είχε δημιουργηθεί διυπηρεσιακή τότε στο Υπουργείο, ανοίξαμε το σύστημα σε δημόσια διαβούλευση. Το 2016 αρχίσαμε να το εφαρμόζουμε και μέχρι σήμερα έχουν υποβληθεί 42 αιτήσεις για αναγνώριση μουσείου. 33 από αυτές τις αιτήσεις, 33 από αυτά τα μουσεία έχουν ολοκληρώσει το πρώτο στάδιο της διαδικασίας, τον προέλεγχο. 10 έχουν ολοκληρώσει και τα 2 στάδια της διαδικασίας και έχουν λάβει τον τίτλο του αναγνωρισμένου μουσείου. Εκτός από τα 8 που είδατε σήμερα, βλέπω εδώ το Εβραϊκό, που ήταν το δεύτερο μουσείο που αναγνωρίστηκε, και το Μουσείο Καλαβριτινού Ολοκαυτώματος, που ήταν το πρώτο μουσείο που αναγνωρίστηκε. Έχουμε ήδη 10 μουσεία και έχουμε και άλλα στο δρόμο, και βλέπω και εδώ πολλούς συναδέλφους οι οποίοι ετοιμάζονται για τη δεύτερη δόση για τον έλεγχο. Το 2021 είχαμε κάποιες αλλαγές στο θεσμικό πλαίσιο, οι οποίες αποτυπώνονται στο νέο άρθρο 45 του νόμου για την προστασία των αρχαιοτήτων και της πολιτιστικής κληρονομιάς, και το 2022 εκδόθηκαν οι 2 υπουργικές αποφάσεις, η μία για την αναγνώριση, η άλλη για την πιστοποίηση, οι οποίες ορίζουν τους όρους και τις διαδικασίες, και αυτές θα είναι το ειδικό αντικείμενο του δεύτερου μέρους αυτής της συνεδρίας. Να μην μείνω σε αυτά, απλά να δώσω λίγο πολύ γρήγορα τους τομείς στους οποίους αξιολογούνται τα μουσεία, είτε είναι τα μουσεία που μπαίνουν οικειοθελώς, τα μουσεία της αναγνώρισης, είτε είναι τα μουσεία που πρέπει να μπουν γιατί είναι μουσεία του Υπουργείου και ακολουθούν αναπεριφέρεια τα κύματα της πιστοποίησης. Ο πρώτος τομέας για τον οποίο αξιολογούνται τα μουσεία είναι ο τρόπος άσκησης της διοίκησης και η βιωσιμότητά τους. Είναι ένας κρίσιμος τομέας, γιατί η καλή οργάνωση είναι κάτι που διατρέχει όλες τις λειτουργίες. Δεν υπάρχει καλό μουσείο αν δεν λειτουργεί σωστά οργανωτικά, αν δεν έχει μια καλή ραχοκοκαλιά οργανωτική. Η διαχείριση των συλλογών με όλες τις διαστάσεις, η τεκμηρίωση, η φροντίδα, η συντήρηση, όλα αυτά είναι η καρδιά του μουσείου, και αυτό είναι ένας μεγάλος τομέας με πολλές παραμέτρους, τον οποίο διερευνάμε σε όλα τα ερωτηματολόγια της αναγνώρισης και της πιστοποίησης. Φυσικά το μουσείο το κάνουν οι άνθρωποι και το προσωπικό του μουσείου είναι πάντα κρίσιμο. Η επάρκεια, η καταλληλότητα του προσωπικού είναι πάρα πολύ σημαντικός τομέας. Και όλα αυτά πρέπει να αποτυπώνονται σε μια καλή εμπειρία προς το κοινό το οποίο το επισκέπτεται. Μετράμε τις υπηρεσίες και πολλές φορές θα δείτε ότι στα ερωτηματολόγια, ειδικά σε αυτό το τομέα αλλά και σε άλλους, έχουμε πολλές ερωτήσεις. Διερευνάμε πάρα πολλές πτυχές. Ο λόγος που έχουμε βάλει ερωτήσεις που ξέρουμε ότι λίγοι θα τις απαντήσουν θετικά είναι παιδαγωγικός. Είναι για να πούμε, κοιτάξτε το κι αυτό, αν θέλετε μπορείτε να το κάνετε. Δεν είναι on-off κριτήρια, αλλά είναι μια βεντάλια δυνατοτήτων που έχετε σε όλους αυτούς τους τομείς να αξιοποιήσετε αν σας ταιριάζουν, αν το θεωρείτε σκόπιμο, αν θέλετε, εν πάση περιπτώσει. Φυσικά, τα μουσεία πρέπει να είναι συμπεριληπτικά σε όλες τις διαστάσεις, συμπεριληπτικά για τους ανθρώπους με κινητικά εμπόδια, αναπηρίες, συμπεριληπτικά για τους ανθρώπους που έχουν διανοητικές δυσκολίες, συμπεριληπτικά για ανθρώπους που ανήκουν σε λιγότερο ευνοημένες κοινωνικές ομάδες. Η συμπεριληπτικότητα είναι πολύ βασική έννοια και αγγίζει πολλές πλευρές της διαδικασίας των μουσείων. Και τελευταίο, αλλά όχι ελάχιστο, η επάρκεια και η καταλληλότητα των κτηριακών υποδομών, η οποία διερευνάται με πάρα πολλά ερωτήματα μέσα από τα ερωτηματολόγια που έχουμε. Το ελληνικό σύστημα αναγνώρισης και πιστοποίησης μουσείων, λοιπόν, προσπαθεί να κρατήσει μια δύσκολη ισορροπία. Προσπαθεί να ισορροπήσει ανάμεσα σε κανόνες που βάζει, ρυθμίσεις που θέτει, τις οποίες τις θέτει άλλοτε μαλακά, άλλοτε όμως σκληρά. Αν δεν το έχεις, δεν προχωράς. Προσπαθεί να ισορροπήσει ανάμεσα σε αυτό και να αξιοποιήσει και να κερδίσει από τη δυναμική και τις πρωτοβουλίες των μουσείων. Γιατί ξέρουμε, οι άνθρωποι που έχουμε δουλέψει, και είμαστε πάρα πολλοί, δεν είναι ένας και δύο, στις ομάδες εργασίας για τη δημιουργία των ερωτηματολογίων αυτών και όλης της διαδικασίας,
ακούμε τι κάνουν τα μουσεία. Δεν υπάρχει γνώση μόνο σε εμάς. Η γνώση υπάρχει σε εσάς. Και θέλουμε τη δική σας δυναμισμό, τη δική σας πρωτοβουλία, τη δική σας εμπειρία να μπορούμε να τον πληροφορούμαστε και να τροφοδοτούμε αυτό το σύστημα και άλλα μουσεία τα οποία μπορούν να κερδίσουν από τις δικές σας κατακτήσεις. Και με αυτόν τον τρόπο, με αυτή τη δύσκολη ισορροπία ανάμεσα στη ρύθμιση και το δυναμισμό και την πρωτοβουλία, θέλουμε να καταλήξουμε αυτό το οποίο είναι το σλόγγαν μας. Σε μουσεία τα οποία είναι ελκυστικά, είναι ωραία για τους εργαζόμενους, είναι ωραία για τους επισκέπτες, είναι ωραία για την κοινότητα στην οποία αναφέρονται, είναι συμπεριληπτικά, δεν εξαιρούν κανέναν με όλους τους τρόπους και είναι βιώσιμα. Είναι μουσεία τα οποία μπορούν... Η βιωσιμότητα έχει πάρα πολλές πτυχές. Είναι η οικονομική βιωσιμότητα που μας απασχολεί, αλλά είναι και η περιβαλλοντική βιωσιμότητα, είναι και η κοινωνική βιωσιμότητα, είναι ο τρόπος με τον οποίο συμβάλλουν στην κοινωνική συνοχή επίσης. Έτσι, όπως έχετε ήδη δει στα φυλάδια τα οποία έχουμε δημιουργήσει, έχουμε αυτές τις 12 λέξεις που λέμε, τις 12 βασικές έννοιες. Πρότυπα είναι η πρώτη λέξη. Λειτουργούμε με πρότυπα. Και γιατί μας χρειάζονται τα πρότυπα? Γιατί τα πρότυπα μπορούν να δημιουργήσουν εμπιστοσύνη. Και αυτή είναι η δεύτερη πολύ βασική έννοια σε όλο αυτό το σύστημα. Είναι ένα σύστημα που είναι ανοιχτό, είναι διαφανές, βασίζεται σε κανόνες γνωστούς σε όλους και η αναγνώριση, η απονομή του σήματος αναγνώρισης, η πιστοποίηση, η απονομή του σήματος πιστοποίησης σημαίνει ότι οποιοσδήποτε μπορεί να έχει εμπιστοσύνη ότι το μουσείο που θα επισκεφθεί είναι ένα μουσείο αξιόλογο. Η εμπιστοσύνη είναι πολύ μεγάλη υπόθεση για όλους μας και εδώ προσπαθούμε να την καλλιεργήσουμε. Η αξιολόγηση επίσης είναι η βάση αυτού του συστήματος, δεν χρειάζεται να πω, θα πούμε πάρα πολλά και στις επόμενες ομιλίες. Η συμπερίληψη, βεβαίως, η βελτίωση, η διαρκής βελτίωση. Η απονομή ενός σήματος δεν είναι το τέρμα μιας πορείας, το πήρες, το καδράρισες και πολύ θέλουμε να το καδράρετε και να το προβάλλετε αυτό το σήμα που πήρατε, αλλά αυτό έχει μια διαρκή προσπάθεια για τη διατήρηση αυτού της ποιότητας την οποία σας αναγνωρίζετε με το σήμα της αναγνώρισης. Χρειάζεται διαρκής βελτίωση των λειτουργιών και θα δούμε και τους τρόπους με τους οποίους το σύστημα εντοπίζει αυτό, τις ετησίες εκθέσεις. Όλα αυτά φυσικά βασίζονται σε καλή γνώση, τεχνογνωσία, επαγγελματισμό και τη συνεργασία. Αυτές είναι οι βασικές έννοιες και ο τρόπος με τον οποίο είναι δομημένο όλο το ελληνικό σύστημα αναγνώρισης και πιστοποίησης μουσείων και να έρθουμε λίγο στο έργο για το οποίο θα μιλήσουν περισσότερο. Πώς είμαι από χρόνο, έχω τελειώσει? Οκ. Λοιπόν, θα μιλήσουν περισσότερο η ομάδα που είναι εδώ στο πάνελ. Απλά να πούμε ότι είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που το 2021 εντάχθηκε στο επιχειρησιακό πρόγραμμα μεταρρύθμισης του δημόσιου τομέα το έργο αυτό, και θα πούμε ποιο είναι, μετά από πάρα πολλά χρόνια και προσπάθειας, γιατί αυτό το οποίο θέλουμε να κάνουμε έχει ανάγκη από έξτρα πόρους για να δημιουργήσει τα συστήματα τα οποία θα δούμε και πόρους που δεν τους είχε το Υπουργείο. Η ένταξη λοιπόν αυτού του έργου έχει ως στόχο πρώτον να προτυποποιήσει όλες τις διαδικασίες και να τις κάνει ανοιχτές για όλους. Και επίσης να μας βοηθήσει όσοι δουλεύουμε στις κεντρικές υπηρεσίες να μπορούμε να έχουμε μια καλή εικόνα, να εκπληρώνουμε αυτό το οποίο είναι ο σκοπός μας, ο επιτελικός ρόλος σε σχέση με το πεδίο στο οποίο δουλεύουμε κάθε μία υπηρεσία. Και να διευκολύνουμε βεβαίως μέσα από όλο το σύστημα που δημιουργούμε τους δημόσιους και ιδιωτικούς φορείς για να χρησιμοποιήσουν αποτελεσματικές μεθόδους ηλεκτρονικής διακυβέρνησης. Έχει ήδη υποθεί, να μην μείνω, το σύστημα αυτό, το έργο και το σύστημα απευθύνεται στα 300 περίπου μουσεία τα οποία δεν ανήκουν στο Υπουργείο, ανήκουν σε συλλόγους, σε σωματεία, σε ιδρύματα, σε οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης, πάρα πολλά και είναι ένα μεγάλος τομέας με τον οποίο πρέπει να συνεργαστούμε και να συζητήσουμε και φυσικά στα 200 μουσεία για τα οποία έχει την ευθύνη λειτουργίας τους στο Υπουργείο Πολιτισμού. Έτσι αυτή η πράξη λοιπόν διαρθρώνεται σε 3 έργα. Η καρδιά του προγράμματος που έχει ενταχθεί στο συγχρηματοδοτούμενο είναι το πρώτο υποέργο, είναι η ανάπτυξη του ολοκληρωμένου πληροφοριακού συστήματος για την αναγνώριση και πιστοποίηση των ελληνικών μουσείων που θα μας προσφέρει το λειτουργικό περιβάλλον για την εφαρμογή του θεσμού και για τη διαχείριση όλων των διαδικασιών.
Το δεύτερο υποέργο είναι το υποέργο της αυτεπιστασίας που λέμε. Είναι αυτό που κάνουμε υπηρεσίες και συνεργαζόμαστε στενά ήδη εδώ και 1,5 χρόνο και μέχρι το τέλος του 2025 περίπου, όπου στην ουσία βρίσκουμε όλα τα σημεία που χρειάζονται παρέμβαση και εξομαλύνουμε και δουλεύουμε. Και το τρίτο υποέργο είναι το έξτρα που σκεφτήκαμε ότι χρειάζεται να βάλουμε. Είναι η δημιουργία γνωσιακής βάσης και 11 οδηγών οι οποίοι καλύπτουν όλες τις πλευρές της μουσιακής διαχείρισης. Αυτό ήταν κάτι το οποίο είπαμε ότι καλύτερα να το δημιουργήσουμε και θα δούμε πώς και να υπάρχει μέσα στο έργο για να μπορέσουμε να δίνουμε ένα έτοιμο πρώτο υλικό στα μουσεία που ενδιαφέρονται να βελτιωθούν και μετά να δούμε τι άλλο μπορεί να γίνει με βάση αυτό. Τα ωφέλη από τη λειτουργία του ολοκληρωμένου πληροφοριακού συστήματος είναι πάρα πολλά. Δεν θέλω να μείνω πολύ σε αυτό. Το πρώτο και βασικό είναι ότι είναι ένα ανοιχτό διαφανές σύστημα και συμβάλλει στην ενίσχυση της εμπιστοσύνης των μουσείων προς το Υπουργείο και όλων εμάς που δουλεύουμε μαζί. Δηλαδή, ξέρουμε, βλέπουμε τι γίνεται, δεν ξεχνιέται ένας φάκελος, ξεχνιέται με πολλά εισαγωγικά, δεν χάνεται κάτι, είναι εδώ. Έχουμε προβλέψει διαδικασίες να σηκώνονται σημαίακια για να μας θυμίζουν τι δεν έχουμε κάνει, αν δεν το έχουμε κάνει τη στιγμή που έχουμε κάνει. Είναι ένα πολύ ωραίο πληροφοριακό σύστημα, θα μας πει η κυρία Ντάρδα. Για μας είναι απαραίτητο και για ένα άλλο λόγο. Γιατί μπορεί να μας δώσει έγκυρη πληροφόρηση και πάρα πολύ άμεση. Δηλαδή, όταν έχουμε τα ερωτηματολόγια που κάποιοι έχετε συμπληρώσει στο χαρτί, για να μάθουμε ποια μουσεία αναγνωρισμένα π.χ. έχουν στις συλλογές τους μια τάδε κατηγορία αντικειμένων, πρέπει να αρχίσουμε να ξεφυλίζουμε και να δούμε αυτό έχει, αυτό δεν έχει. Αν όλα αυτά που θα μπουν στο πληροφοριακό σύστημα είναι εκεί, μια απλή ερώτηση, σε πόσα μουσεία έχουμε ράμπα αμαία, για απαντιέται αμέσως. Δηλαδή, είναι ένα βασικό εργαλείο για να μπορείς να περιγράψεις την υπάρχουσα κατάσταση και να πάρεις αποφάσεις για το πού θες να πας και τι πόρους έχεις για να μπορέσεις να πας ως εκεί. Επίσης, αυτό το σύστημα, καθώς θα προχωράει όλο και πιο πολύ, θα μας δίνει τις δυνατότητες για περισσότερες ευκαιρίες για να αξιοποιήσουν τα μουσεία που παίρνουν τα σήματα της αναγνώρισης και πιστοποίησης, δυνατότητες που θα υπάρξουν με τον καιρό, αλλά να μην μείνω σε αυτό. Το τελευταίο κομμάτι του έργου, δηλαδή οι 11 οδηγοί, τους οποίους θα αναλύσουν ο κύριος Βουβάκης, η κυρία Καλινικίδου και ο κύριος Νάσενας, θα πούνε τι είναι. Εδώ βλέπετε τους τίτλους με τους οποίους τους σχεδιάσαμε και καλέσαμε, βγήκαμε σε ανοιχτό δημόσιο διαγωνισμό για την δημιουργία τους. Να πούμε μόνο τι θέλαμε να πάρουμε από αυτό. Οι οδηγοί καλύπτουν, βλέπετε εδώ, δεν υπάρχει πλευρά της μουσιακής λειτουργίας την οποία δεν καλύπτουν. Αυτό που θέλουμε να πάρουμε δεν είναι να πάρουμε έναν οδηγό για να γίνουν όλοι συντηρητές. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν θέλουμε να πάρουμε έναν οδηγό για να μάθουν όλοι π.χ. οπτική επικοινωνία, marketing κλπ. Θέλουμε να πάρουμε οδηγούς οι οποίοι να μπορεί ο επαγγελματίας του μουσείου που θα τους χρησιμοποιήσει να ξέρει ότι υπάρχει αυτή η δυνατότητα, αυτή την προσφέρουν αυτές και αυτές οι ομάδες επαγγελματιών και έτσι θα πάω να τη ζητήσω. Στην ουσία είναι οδηγοί για να μπορέσουν οι επαγγελματίες των μουσείων να πάρουν τις υπηρεσίες, να αναζητήσουν και να πάρουν τις υπηρεσίες με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Δίνουν δηλαδή όλο το φάσμα των δυνατοτήτων σε κάθε πλευρά αυτής της μουσιακής λειτουργίας, ώστε το μουσείο να διαλέξει, να προδιαγράψει, να δει την ανάγκη του, να την εντοπίσει, να αναζητήσει τον επαγγελματία, τους επαγγελματίες και να μπορέσει να πάρει αυτό το οποίο θέλει. Εδώ θα σταματήσω εγώ και σας ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Φωτοπούλου. Θα ήθελα να καλέσω τώρα στο βήμα την κυρία Σοφία Πλούμπη, Διευθύντρια Διαχείρισης Έργων στην Κοινωνία της Πληροφορίας, με την οποία συνεργαστήκαμε πολύ στενά και εξακολουθούμε να συνεργαζόμαστε για το έργο και η οποία ακριβώς θα μας μιλήσει για αυτή τη συνεργασία. Καλημέρα και από μένα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ το Υπουργείο Πολιτισμού, την Υπουργό, την κυρία Μενδώνη, για την πρόσκληση συμμετοχής σε αυτή την ημερίδα, αλλά επίσης και για την εμπιστοσύνη που μας έδειξε για να αναλάβουμε το ψηφιακό μέρος αυτής της δράσης για την αναγνώριση και την πιστοποίηση των μουσείων.
Σε πρώτο στάδιο θα αναφερθώ λίγο για τι είναι η κοινωνία της πληροφορίας. Πιθανά κάποιοι να μην γνωρίζουν το ρόλο μας στην υλοποίηση των ψηφιακών έργων. Θα σας πω κάποια λόγια για την κοινωνία της πληροφορίας, μια μικρή περιγραφή, και θα περιγράψω λίγο την διαδρομή της συνεργασίας μας με το Υπουργείο Πολιτισμού για το σύστημα αναγνώρισης και επιστοποίησης των μουσείων. Η κοινωνία της πληροφορίας ΑΕ είναι νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου, εποπτεύεται από το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης και αποτελεί τον κεντρικό κόμβο σχεδιασμού και υλοποίησης έργων πληροφορικής, τηλεπικοινωνιών και γενικώς έργων ηλεκτρονικής διακυβέρνησης και ψηφιακού μετασχηματισμού του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Συμμετέχει στην χάραξη της της ψηφιακής στρατηγικής και υλοποιεί έργα παρέχοντας υπηρεσίες υποστήριξης στους φορείς του δημοσίου σε όλο τον κύκλο ζωής των έργων, από την έναρξη του σχεδιασμού, της ανάλυσης απαιτήσεων, την εξασφάλιση χρηματοδότησης, την διεξαγωγή της διαγωνιστικής διαδικασίας, την παρακολούθηση της υλοποίησης μέχρι την παράδοση του έργου. Όλα αυτά μέσα από χρηματοδοτικά εργαλεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και από τον τακτικό προϋπολογισμό, τα έργα που υλοποιούμε. Έτσι, συνήθως τα έργα που αναλαμβάνουμε είναι οριζόντια, μεγάλα έργα, αλλά και μικρότερα σημαντικής παρέμβασης, όπως και έργα του Υπουργείου Πολιτισμού. Αναβαθμίζουμε την λειτουργία της δημόσιας διοίκησης, αναβαθμίζουμε τις υποδομές πληροφορικής και τηλεπικοινωνιών και γενικώς βελτιώνουμε την παροχή των υπηρεσιών του κράτους προς τον πολίτη και τις επιχειρήσεις. Για όλα αυτά έχουμε εμπειρία 22 ετών, πλέον των 20 ετών. Έχουμε τεχνογνωσία, εμπειρία στη διαχείριση και στην υλοποίηση μεγάλων έργων πληροφορικής για το δημόσιο. Μια μικρή αναφορά για το τι κάνουμε αυτή την περίοδο. Διαχειριζόμαστε 357 έργα, τα οποία βρίσκονται σε διάφορες φάσεις υλοποίησης και έχουν προϋπολογισμό 2,7 δις ευρώ. Από αυτά υλοποιούμε ήδη 157 συμβάσεις, 1,3 δις ευρώ. Πρωταγωνιστούμε στην υλοποίηση των ψηφιακών έργων του Ταμείου Ανάκαμψης, με την υλοποίηση 79 έργων συνολικού προϋπολογισμού 2,1 δις ευρώ. Μπορεί να σας κουράζω λίγο, αλλά είναι σημαντικό να ακούσετε και την εμπειρία που έχουμε σε όλη αυτή τη δραστηριότητα. Αξίζει να σημειωθεί ότι έχουμε την οργανωτική δομή και την τεχνογνωσία αυτών των 22 ετών, ώστε να μπορούμε να επιταχύνουμε την υλοποίηση έργων πληροφορικής στο δημόσιο και να υποστηρίξουμε τους φορείς για το σκοπό αυτό. Το πρώτο εξάμηνο του 2023 προκηρύξαμε 31 έργα 231 εκατομμυρίων ευρώ. Συνεργαζόμαστε με πάρα πολλούς φορείς, πάνω από 50 φορείς. Έχουμε υπογράψει 147 προγραμματικές συμφωνίες. Μέσα σε αυτούς τους φορείς είναι και το Υπουργείο Πολιτισμού, που μας έκανε την τιμή και μας έχει εμπιστευτεί την υλοποίηση και έργων του Ταμείου Ανάκαμψης, αλλά και τη συμβολή μας στο ολοκληρωμένο πληροφοριακό σύστημα αναγνώρισης και επιστοποίησης των μουσείων. Το έργο αυτό το ανέλαβε η κοινωνία της πληροφορίας με κύριο του έργου τον Υπουργείο Πολιτισμού. Φυσικά η κοινωνία της πληροφορίας είναι η αναθέτουσα αρχή, ο φορέας υλοποίησης. Ανάδοχος του έργου είναι η Κοσμοτέ και η κυρία Ντάρδα στη συνέχεια θα μας δώσει αναλυτική περιγραφή του αντικειμένου του έργου. Το συμβατικό τίμημα του έργου είναι 609.584 ευρώ. Χρηματοδοτείται από το ΕΣΠΑ 2014-20 και θα περάσει και στο επόμενο. Η έναρξη του έργου ξεκίνησε τον Απρίλιο του 2023, έχει διάρκεια 22 μήνες και θα ολοκληρωθεί στις αρχές του 2025. Στους σκοπούς του έργου είναι η ανάπτυξη
του ολοκληρωμένου πληροφοριακού συστήματος για την αναγνώριση και την πιστοποίηση των μουσείων, με στόχο να ψηφιοποιηθούν όλες οι διαδικασίες και να παρέχονται με μια ολοκληρωμένη υπηρεσία προς τα μουσεία. Φυσικά, στους στόχους του έργου, στους βασικούς στόχους του έργου, περιλαμβάνεται η επιτάχυνση της διαδικασίας αναγνώρισης και επιστοποίησης των μουσείων, η βελτίωση της λειτουργίας τους, όπως ανέφερε προηγουμένως και η κυρία Φωτοπούλου, η συνέργεια μεταξύ των μουσείων, η εφαρμογή καλών πρακτικών, καθώς και η υποστήριξη του Υπουργείου Πολιτισμού στην εφαρμογή της μουσιακής πολιτικής. Έτσι, τελειώνοντας, θα ήθελα να αναφερθώ σε αυτή τη διαδρομή συνεργασίας με τις πολύτιμες συνεργάτηδες και ιδιαίτερα την κυρία Φωτοπούλου που έχει στηρίξει όλη αυτή την προσπάθεια από την αρχή που ξεκινήσαμε τη συνεργασία μας. Το Δεκέμβριο του 2020 υπογράψαμε την προγραμματική συμφωνία. Αμέσως μετά ξεκίνησε η καταγραφή των τεχνικών απαιτήσεων του έργου, η δημόσια διαβούλευση του τεύχους διακήρυξης, οι εγκρίσεις που λάβαμε από το ΕΣΠΑ και προκηρύξαμε το διαγωνισμό τον Ιούλιο του 2021. Είχαμε μεγάλη συμμετοχή από την αγορά πληροφορική στο διαγωνισμό και γι' αυτό καθυστέρησε λόγω ενστάσεων η συμβασιοποίηση του έργου, η οποία και ολοκληρώθηκε, η σύμβαση υπογράφηκε τον Απρίλιο του 2023. Στην τρέχουσα φάση έχει ολοκληρωθεί η μελέτη υλοποίησης για την εφαρμογή του έργου και έχει ξεκινήσει η υλοποίηση του συστήματος. Στις αρχές του 2025 αναμένεται η ολοκλήρωση του έργου και η παράδοση προς το Υπουργείο Πολιτισμού. Για άλλη μια φορά, τελειώνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω το Υπουργείο Πολιτισμού, τους ανθρώπους του πολιτισμού, γιατί πραγματικά μας δίνει ιδιαίτερη ευχαρίστηση και είναι μεγάλη τιμή για μας να ασχολούμαστε με τον πολιτισμό. Οι άνθρωποι της τεχνολογίας μας ξεκουράζει, μας κάνει πιο πολλοί ανθρώπους και συμβάλλουμε κι εμείς μέσω από την τεχνολογία στην αναβάθμιση του πολιτισμού. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλώ τώρα την κυρία Ντάρδα, υπεύθυνη διαχείρισης του έργου, όπως ήδη σας είπε η κυρία Πλούμπη, να μας περιγράψει ακριβώς την ανάπτυξη του ολοκληρωμένου πληροφοριακού συστήματος για την αναγνώριση και πιστοποίηση των ελληνικών μουσείων. Ευχαριστώ. Καλημέρα σας, αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συνεργάτες. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και για τη συμμετοχή σήμερα σε αυτή την ενδιαφέρουσα ημερίδα με το πολύ ενδιαφέρον κοινό. Η εταιρεία Κοσμοτέ έχει αναλάβει... Συγγνώμη. Ευχαριστώ. Την υλοποίηση του ολοκληρωμένου πληροφοριακού συστήματος αναγνώρισης και επιστοποίησης των ελληνικών μουσείων έχει αναλάβει η εταιρεία Κοσμοτέ σε συνεργασία με την εταιρεία InDigital. Φορέας χρηματοδότησης είναι το Υπουργείο Πολιτισμού και Αθλητισμού. Η αναθέτουσα αρχή, δηλαδή η εταιρεία η οποία διεκπεραίωσε την διαγωνιστική διαδικασία, είναι η Κοινωνία της Πληροφορίας και με αυτή τη διαδικασία ανατέθηκε το έργο στην Κοσμοτέ. Το συμβατικό τίμημα, όπως ανέφερε και η κυρία Πλούμπη, ανέρχεται στα 609.000 και η έναρξη της σύμβασης ουσιαστικά ξεκίνησε στις 2 Μαΐου του 2023. Θα συμπληρώσω για τους σκοπούς του έργου. Μέσω του συστήματος που θα υλοποιηθεί, σκοπεύεται η κατάργηση των αναχρονιστικών διαδικασιών. Σήμερα τηρείται η πληροφορία σε αποσπασματικά αρχεία, σε Excel, Word ή οτιδήποτε. Επίσης, σαρώνονται έντυπα που περιλαμβάνει ο σχετικός φάκελος της υποβολής των αιτημάτων αναγνώρισης και επιστοποίησης και γενικά υπάρχει μία όχι τόσο οργανωμένη διαδικασία υποβολής και ελέγχου και εποπτείας των αιτημάτων της αναγνώρισης και της πιστοποίησης των υποψήφιων μουσείων. Οπότε, το σύστημα προσβλέπει στον εξυγχρονισμό των διαδικασιών του Υπουργείου,
Θα προσφέρει οργάνωση και αυτοματοποίηση των διαδικασιών υποβολής και διαχείρισης των αιτημάτων και επίσης θα παρέχει μια αξιόπιστη διαδικασία απονομής του σήματος αναγνωρισμένο μουσείο ή πιστοποιημένο μουσείο. Στο σύνολό το σύστημα θα υποστηρίξει την υποχρεωτική πιστοποίηση των μουσείων που ανήκουν στο Υπουργείο Πολιτισμού, που από ό,τι γνωρίζουμε σήμερα είναι περίπου 200 μουσεία, και θα υποστηρίξει επίσης την αναγνώριση των μουσιακών οργανισμών που δεν ανήκουν στο Υπουργείο και επιθυμούν να ελεγχθούν για την απόκτηση του σήματος, που είναι περίπου αυτά τα μουσεία γύρω στα 300. Τέλος, σκοπεύει το σύστημα να χαρτογραφήσει το μουσιακό τοπίο σε όλη την επικράτεια με την δημιουργία του ψηφιακού μητρώου. Θα σας παρουσιάσω τώρα το αντικείμενο της υλοποίησης του έργου, έχοντας την ευθύνη της, εκπροσωπώντας την Κοσμοτέ και έχοντας την ευθύνη της διαχείρισης της σύμβασης. Θα σας παρουσιάσω το αντικείμενο της υλοποίησης του έργου, τις ενέργειες που πρέπει να γίνουν και τα χρονοδιαγράμματα μέχρι την ολοκλήρωση του συστήματος. Το πρώτο τμήμα του έργου περιλαμβάνει την εκπόνηση των μελετών, που είναι ένα τμήμα το οποίο ήδη έχει ολοκληρωθεί. Η εκπόνηση των μελετών περιλαμβάνει τη μελέτη εφαρμογής, στην οποία συλλέγονται οι απαιτήσεις του έργου, αποτυπώνονται οι λειτουργικές προδιαγραφές και σε συνδυασμό με τις τεχνολογίες αποδίδεται ο σχεδιασμός του συστήματος. Στη συνέχεια υπάρχει η μελέτη εγκατάστασης στο G-Cloud. Το σύστημα πρόκειται να φιλοξενηθεί στις νεφοϋπολογιστικές υποδομές του cloud που παρέχει το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Οπότε πρέπει να καταγραφούν οι απαιτήσεις για να φιλοξενηθεί ανάλογα το σύστημα σε αυτές τις εγκαταστάσεις. Έχει πραγματοποιηθεί επίσης μελέτη διαλειτουργικότητας, ώστε να παρέχεται συνεκτική πληροφορία κατά τις διαδικασίες πιστοποίησης και αναγνώρισης των μουσείων. Και τέλος η μελέτη ασφάλειας, η οποία προτείνει την λήψη μέτρων για την αποφυγή διαρροής δεδομένων και την προστασία από τις επιθέσεις κυβερνοασφάλειας, που σήμερα, όπως γνωρίζετε, είναι τάση. Τι περιλαμβάνει τώρα το σύστημα, το οποίο έχει ξεκινήσει ήδη να υλοποιείται? Το πρώτο υποσύστημα είναι μία διαδικτυακή πύλη, που ουσιαστικά αποτελεί τη δίωδο για όλα τα συστήματα που θα υποστηρίξουν την διαδικασία της πιστοποίησης και της αναγνώρισης. Από την διαδικτυακή πύλη ο χρήστης μπορεί να πάρει υπηρεσίες mentoring, που σημαίνει ότι από το ψηφιακό υλικό που παρέχεται μπορεί να πάρει πληροφορίες και κατευθύνσεις για να συμπληρώσει τα αιτήματά του ή τυχόν θέματα άλλα που πρέπει να συμβουλευτεί μέσω του φόρουμ με συνεργατικούς φορείς. Μπορεί να δει το ημερολόγιο των εκδηλώσεων, να λάβει στο email του νέα πρόσφατα που χρησιμεύουν στις αρμοδιότητες και στην εργασία του, και επίσης να υποβάλει αιτήματα ticketing, όπως τα λέμε, στην υπηρεσία Help Desk, που θα βοηθήσουν τον χρήστη οποτεδήποτε έχει πρόβλημα με τη χρήση του συστήματος. Η πρώτη ενέργεια που πρέπει να κάνει ένας χρήστης όταν θέλει να λειτουργήσει το σύστημα είναι να πάρει έναν κωδικό. Εκεί θα μπει στο υποσύστημα αυθεντικοποίησης και εξουσιοδότησης χρηστών, και με την συνεργασία της εφαρμογής του TaxisNet θα μπορεί να δώσει τον αντίστοιχο κωδικό και να έχει πρόσβαση στο σύστημα της αναγνώρισης και πιστοποίησης των μουσείων. Επίσης, όπως ανέφερε και η κυρία Φωτοπούλου προηγουμένως, τα ερωτηματολόγια είναι και πολλά και πολύπλοκα και μακροσκελή,
με στόχο να καταχωρηθεί όσο το δυνατόν περισσότερη πληροφορία για τα αντίστοιχα μουσεία. Οπότε, το σύστημα μεριμνά να υπάρχει ειδική διαχείριση για αυτά τα ερωτηματολόγια για να διευκολύνει τους χρήστες που θα θέλουν να τα συμπληρώσουν. Ακολουθεί το σύστημα διαχείρισης εγγράφων και ροής διαδικασιών, όπου ο εξωτερικός χρήστης θα υποβάλει τα αιτήματά του, αυτά τα αιτήματα θα καταχωρούνται, θα επισυνάπτονται και τα αντίστοιχα δικαιολογητικά και στη συνέχεια οι αρμόδιες διευθύνσεις θα ελέγχουν την ποιότητα των δικαιολογητικών έως το τέλος του ελέγχου και της απονομής του σήματος, της ολοκλήρωσης της διαδικασίας. Επίσης θα υπάρχει και ένα μητρό μουσείο, όπου εκεί όσοι ενδιαφέρονται θα μπορούν να ανατρέχουν και να βλέπουν πόσα είναι αυτά τα μουσεία που υπάρχουν στην χώρα μας. Φυσικά ένα τέτοιο σύστημα υποστηρίζεται από την βάση δεδομένων που τηρεί όλη την πληροφορία για το σύστημα και για τις διαδικασίες που το διέπουν. Τέλος, στο πλαίσιο της υλοποίησης θα διασφαλιστεί και η διαλειτουργικότητα με άλλα συστήματα, όπως είναι το εσωτερικό πρωτόκολλο του Υπουργείου, αλλά και διαλειτουργικότητα με το αρχαιολογικό κτηματολόγιο ή με μητρό άλλων πολιτιστικών οργανισμών. Αφού ολοκληρωθεί το σύστημα αναγνώρισης και επιστοποίησης μουσείων, ακολουθεί μία τρίμηνη περίοδος της πιλωτικής λειτουργίας του. Θα συγκροτηθεί μία ομάδα από κρίσιμους χρήστες. Αυτή η ομάδα θα τρέχει, το καλό είναι να τρέχει σε καθημερινή βάση, δηλαδή να υπάρχει μεγάλη συμμετοχή, να τρέχει σενάρια που βασίζονται στην αντίστοιχη διαδικασία, να τρέχει τα σενάρια έτσι ώστε να προκύψουν οι ελλείψεις τόσο από την χρήση του συστήματος, δηλαδή αν κάποιος χρήστης το χρησιμοποιεί σωστά το σύστημα ή όχι, αλλά να προκύψουν και θέματα πιθανόν που έχουν να κάνουν με το ίδιο το σύστημα, δηλαδή προβλήματα που δεν έχουν εντοπιστεί κατά την παράδοση και που θα διορθωθούν όλα αυτά τα προβλήματα για να παραδοθεί ένα αξιόπιστο στη λειτουργία του σύστημα. Αφού τελειώσει η πιλωτική λειτουργία, θα ακολουθήσει η δοκιμαστική λειτουργία, όπου εκεί θα συμμετέχουν και τα μουσεία με την κανονική υποβολή των αιτημάτων τους. Να πω ότι τόσο στην πιλωτική λειτουργία όσο και στη δοκιμαστική λειτουργία θα παρέχεται τεχνική υποστήριξη από τεχνικούς του συστήματος για να βοηθάνε σε όλη την διαδικασία τους χρήστες και να μην υπάρχουν καθυστερήσεις για το επόμενο βήμα που θα είναι πλέον η όριμη και παραγωγική λειτουργία του συστήματος. Παράλληλα με την πιλωτική λειτουργία και τη δοκιμαστική λειτουργία θα παρασχεθούν υπηρεσίες εκπαίδευσης και υπηρεσίες και δράσεις δημοσιότητας. Το πρόγραμμα εκπαίδευσης που θα εκτελεστεί θα αφορά γύρω στα 100 στελέχη. Αυτά θα είναι και στελέχη που θα προέρχονται από μουσεία, αλλά και υπάρχει μια εκτίμηση 25 στελέχη διαχειριστών και χρηστών από το Υπουργείο Πολιτισμού. Στο πλαίσιο της δημοσιότητας έχει προβλεφθεί να πραγματοποιηθεί η μερίδα, να προωθηθούν ηλεκτρονικά υλικά δημοσιότητας και έντυπα υλικά, και επίσης για την διεύρυνση της ενημέρωσης, τα υλικά αυτά θα προβληθούν σε μέσα επικοινωνίας και μηχανές αναζήτησης. Μία
άποψη να πάρετε για την λογική αρχιτεκτονική του συστήματος. Όπως σας είπα και πριν, η πρώτη επαφή με το σύστημα είναι η διαδικτυακή πύλη. Όπως βλέπετε, τόσο ένας εσωτερικός χρήστης που μπορεί να προέρχεται από το Υπουργείο, όσο και ένας εξωτερικός χρήστης που είναι τα υποψήφια μουσεία για αναγνώριση και επιστοποίηση, αλλά και οι διαχειριστές της πύλης, έχουν κεντρική πρόσβαση στην διαδικτυακή πύλη, όπου εκεί θα κάνουν register, θα καταχωρήσουν θα αποκτήσουν τον κωδικό τους και στη συνέχεια θα προχωρήσουν είτε στην υποβολή του αιτήματος, στην συμπλήρωση του ερωτηματολογίου, στην καταχώρηση του αιτήματος, που στη συνέχεια θα πάρει το δρόμο του και θα διεκπεραιωθεί από τις αντίστοιχες διευθύνσεις των Υπουργείων. Το χρονοδιάγραμμα είναι 22 μήνες, όπως είπε και η κυρία Πλούμπη. Έχουμε ήδη ολοκληρώσει τη μελέτη εφαρμογής. Απομένουν 12 μήνες για την υλοποίηση του συστήματος και την παράδοση. 2 μήνες θα ασχοληθούμε με την εγκατάσταση στο cloud. Θα ακολουθήσουν 3 μήνες πιλωτική, 3 μήνες δοκιμαστική λειτουργία και σε αυτό το εξάμηνο θα παρέχονται και υπηρεσίες εκπαίδευσης και στο τέλος υπηρεσίες δημοσιότητας, δράση δημοσιότητας. Κλείνοντας, θα θέλω να πω λίγο ποιοι είναι οι παράγοντες επιτυχίας του έργου. Σαφώς είναι η συνεργατικότητα, αλληλεπίδραση των εμπλεκόμενων μουσείων, φορέων και υπηρεσιών και η διαμόρφωση μιας κοινής οπτικής για τη λειτουργία των μουσείων της χώρας. Πλήρης και ολοκληρωμένη ανάλυση απαιτήσεων του έργου. Εκτιμώ ότι έχει γίνει, αλλά οτιδήποτε και να παραλείπεται, είμαστε εδώ για να ενισχύσουμε κάθε προσπάθεια πάνω στην ολοκλήρωση του συστήματος. Η τήρηση των χρονοδιαγραμμάτων πρέπει να γίνεται και από τις δύο πλευρές, και από την πλευρά του αναδόχου αλλά και από την πλευρά του Υπουργείου, για να ολοκληρώσουμε σύμφωνα με τα συμβατικά όρια. Και συμμετοχή, έτσι, συμμετοχή. Επιτυχημένη ολοκλήρωση πιλωτικής και δοκιμαστικής λειτουργίας με τη συμμετοχή εξειδικευμένου και καταρτισμένου προσωπικού με γνώση στο αντικείμενο. Είναι μεγάλο θέμα να υπάρχει ισχυρή συμμετοχή στην πιλωτική λειτουργία και στην έναρξη του έργου, για να μπορείτε να δείτε και τα ωφέλη του. Κρίσιμο επίσης παράγοντα επιτυχίας αποτελεί η μετάπτωση και ενσωμάτωση στο νέο σύστημα των υφιστάμενων δεδομένων. Και κλείνοντας να πω ότι, όπως ανέφερα και πριν, η διευρυμένη ενημέρωση θα παίξει πολύ μεγάλο ρόλο στην επιτυχία του έργου, που είναι η προβολή του ωφέλους για τα μουσεία, με συνεργασίες, πρόσβαση σε καμπάνιες και εκπαιδευτικές δράσεις. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Ντάρδα. Εγώ θα ήθελα να συμπληρώσω, αν επιτρέπετε, ότι θεωρώ ότι η προεργασία που είχε γίνει από τις διευθύνσεις και από τους συνεργάτες της αυτοεπιστασίας βοήθησε στο να είμαστε πολύ έτοιμοι στην ανάλυση των απαιτήσεων. Και νομίζω ότι δεν θα διαφωνήσουν και οι συνεργάτες μας από τη Radiant, τον επόμενο ανάδοχο που έχει αναλάβει το έργο των εμπειρογνωμοσύνων για τη δημιουργία γνωσιακής βάσης σε αυτό το σημείο, και καλώ τον κύριο Βουβάκη να μας το παρουσιάσει. Ευχαριστώ πολύ. Αξιότιμες και αξιότιμοι διευθύντριες και διευθυντές του Υπουργείου Πολιτισμού, κυρίες και κύριοι από το θαυμαστό κόσμο των μουσείων και του πολιτισμού, η εταιρεία Radiant, την οποία εκπροσωπώ, δραστηριοποιείται επί σειρά ετών στον χώρο του πολιτισμού, υλοποιώντας ψηφιακά έργα ανάδειξης και επικοινωνίας του πολιτιστικού αγαθού στο κοινό, αλλά και δημιουργίας υποδομών σε πολιτιστικούς φορείς που στόχο έχουν τη διευκόλυνση της διαχείρισης και την πολλαπλή αξιοποίηση των συλλογών τους. Όταν εγώ και οι συνεργάτες μου είδαμε τη διακήρυξη του παρόντος έργου, θεωρήσαμε ότι πρόκειται για μια πολύ μεγάλη πρόκληση. Μετά από αρκετές συζητήσεις και εσωτερικές διαβουλεύσεις, καταλήξαμε στο ότι μας ενδιαφέρει να διεκδικήσουμε αυτό το έργο, που φαινομενικά μόνο ήταν πολύ διαφορετικό από αυτά που έως σήμερα έχουμε υλοποιήσει. Και ήταν πράγματι ένα μεγάλο στοίχημα. Διότι, πρώτα απ' όλα, έπρεπε να οργανώσουμε και να συντονίσουμε μια μεγάλη ομάδα από επαγγελματίες του χώρου διαφορετικών ειδικοτήτων, με τους οποίους είχαμε κατά καιρούς συνεργαστεί, αλλά μεμονωμένα. Δεύτερον, το ίδιο το αντικείμενο του έργου προσφέρει μια τεράστια ευκαιρία για να δημιουργηθούν οι υποδομές σε θέματα οργάνωσης και λειτουργίας των μουσείων,
Κάτι που σε ορισμένα έργα είχαμε επιχειρήσει, αλλά όχι σε μεγάλη κλίμακα. Και τέλος, όλος αυτός ο διάλογος που θα ανοίξει για αυτά από τα ζητήματα, προκειμένου να διατυπωθούν αρχές και να προσδιοριστούν προδιαγραφές, θα επιφέρει αλλαγές προς την πιο εύρυθμη λειτουργία των μουσείων, γεγονός πως τελικό στόχο αποτελεί και τη μεγαλύτερη πρόκληση για εμάς. Το έργο, όπως γνωρίζετε, αφορά την εκπόνηση 11 εξειδικευμένων οδηγών που θα αποτελέσουν τη βασική υποδομή σε επιμέρους θέματα οργάνωσης και λειτουργίας των μουσείων με βάση την επιστημονική βιβλιογραφία και τις διεθνείς καλές πρακτικές. Οι τομείς αφορούν τη μουσιακή διοίκηση και λειτουργία, τη διαχείριση των συλλογών και τη συντήρησή τους με έμφαση στην προληπτική συντήρηση, την εκπόνηση μουσεολογικών και μουσεογραφικών μελετών, την εκπόνηση μελετών σκοπιμότητας και σχεδίων βιωσιμότητας και της ανάπτυξης πόρων, την προσβασιμότητα φυσική και διανοητική των μουσιακών οργανισμών, την ψηφιακή στρατηγική, την ανάπτυξη του εθελοντισμού, την επίτευξη του στόχου για το πράσινο μουσείο, την έρευνα κοινού, την επικοινωνία και το πολιτιστικό μάρκετινγκ, τη διαχείριση κινδύνων και καταστροφών και τέλος την ανάπτυξη του κοινωνικού και εκπαιδευτικού ρόλου του μουσείου. Δώστε μου ένα λεπτάκι, συγγνώμη, γιατί η τεχνολογία μου ξεγέλασε. Όλοι οι παραπάνω τομείς χρήζουν επικαιροποίησης και σύγχρονης διαπραγμάτευσης, καθώς τα δεδομένα αλλάζουν ολοένα. Βλέπετε τι συμβαίνει και στον χώρο των μουσείων και των αρχαιολογικών χώρων και με την κλιματική αλλαγή, ενώ και με την ταχύτατα αναπτυσσόμενη τεχνολογικά και όχι μόνο εποχή που ζούμε, καθιστά επιβεβλημένο τον επαναπροσδιορισμό του ρόλου των μουσείων, τα οποία καλούνται να ανταποκριθούν στις νέες προκλήσεις και επιταγές. Επιπλέον, έτσι πρέπει να φροντίσουμε την προστασία και τη βιωσιμότητα των φορέων. Αυτό δεν μπορεί να επιτευχθεί εάν δεν δημιουργηθούν οι κατάλληλες υποδομές, πεδίο που έρχεται να αντιμετωπίσει αυτό το έργο, για το οποίο θα ήθελα να σας διαβεβαιώσω ότι αισθάνομαι υπερήφανος που η Radiant συμμετέχει και όλοι οι συνεργάτες με απόλυτο αίσθημα ευθύνης έχουν αναλάβει. Έτσι, θεωρώ οφειλή να ευχαριστήσω όλη την ομάδα μας ονομαστικά, την Τάνια Κυριακού και την Ιωάννα Χαραλάμπους, τη Βασιλική Μαραγκάκη, τη Μαρία Φασουλά, τη Μαρία Φλόρου, τον Νίκο Ανδρουτσόπουλο, την Έλια Βλάχου και την Άννα Καλινικίδου και τον Σπύρο Νάσενα που θα μιλήσουν σε λίγο. Επιπλέον θέλω να ευχαριστήσω τα στελέχη της ΔΙΝΕΠΟΚ και των άλλων υπηρεσιών του ΙΠΟΑ με τα οποία συνεργαζόμαστε το τελευταίο καιρό κατά τη φάση υλοποίησης του έργου. Ειδικά ευχαριστώ πολύ την κυρία Φωτοπούλου και τέλος θέλω να ευχαριστήσω όλη την ομάδα της Radiant που πολλοί από αυτούς είναι αφανείς αλλά πολύ σημαντικοί για την υλοποίηση των έργων που αναλαμβάνουμε. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Θα δώσω το λόγο τώρα στην κυρία Καλινικίδου, η οποία θα σας πει περισσότερες λεπτομέρειες. Καλησπέρα και από μένα. Η κυρία Έλια Βλάχου, επιστημονική υπεύθυνη της ομάδας έργου, δεν θα μπορέσει να παραστεί. Ελπίζω ότι θα καταφέρω να την προσωπήσω. Ωραία. Οι 12 λέξεις που ανέφερε προηγουμένως η κυρία Φωτοπούλου και ο νέος ορισμός του μουσείου αποτέλεσαν για την ομάδα τη βάση του σχεδιασμού του έργου, ώστε οι 11 οδηγοί να εντάσσονται λειτουργικά και υποστηρικτικά στο ελληνικό σύστημα αναγνώρισης και πιστοποίησης μουσείων. Οι στόχοι μας είναι οι οδηγοί να συμβάλλουν στη διαμόρφωση ενός χώρου που διέπεται από αρχές, δεοντολογία και επαγγελματισμό, να οδηγήσουν στη θέσπιση διαδικασιών λειτουργίας, ελέγχου, αναθεώρησης και συνεχούς ανατροφοδότησης, να οριοθετήσουν ένα κοινό επαγγελματικό πλαίσιο μέσα από κατευθύνσεις και πρακτικές ρεαλιστικές οδηγίες που ενθαρρύνουν τις διαρκείς βελτιώσεις, να διασφαλίσουν τη διατήρηση της ποιοτικής προσφοράς υπηρεσιών προς το κοινό, να βοηθήσουν τα μουσεία να γίνουν περισσότερο ελκυστικά, προσβάσιμα, συμπεριληπτικά, ανθεκτικά και βιώσιμα, να υποστηρίξουν αρχές όπως η διασφάλιση της ποιότητας, η διαχείριση της διακινδύνευσης, η διαχείριση της πληροφορίας και εν τέλει να ενθαρρύνουν και να υποστηρίξουν όλα τα μουσεία στη διαδικασία συγκρότησης φακέλου και εξέτασης της υποψηφιότητας. Το έργο είναι σύνθετο και πολυεπίπεδο. Απαιτεί συνολική θεώρηση που θα εξασφαλίσει το βέλτιστο αποτέλεσμα και το μέγιστο πολλαπλασιαστικό όφελος.
Για τη συγγραφή του συνόλου των 11 οδηγών συγκροτήθηκε διεπιστημονική ομάδα έργου, η οποία εργάζεται κάθετα αναοδηγό, αλλά συνεργάζεται και οριζόντια, ώστε οι οδηγοί να διέπονται από την ίδια στοχοθεσία, να εμφορούνται από τις ίδιες αρχές και τα ζητήματα να επιλύονται με τον ίδιο τρόπο. Η ομάδα έργου λαμβάνει υπόψη το πλήθος των μουσείων, την πολυπλοκότητα του αντικειμένου, το διαφορετικό επιστημονικό υπόβαθρο των στελεχών των μουσείων και εργάζεται για να δημιουργήσει κείμενα χρήσιμα και εύληπτα σε όλους. Οι οδηγοί οφείλουν να αποτελούν ένα εύχριστο καθημερινό εγχειρίδιο για τους επαγγελματίες των μουσείων. Ως εκ τούτου, η δομή τους θα είναι παρόμοια και ισότιμη, σχεδιασμένη ώστε να οδηγεί από το γενικό στο ειδικό, να ορίζει εξ αρχής τον σκοπό και τα προσδοκόμενα αποτελέσματα της κάθε ενότητας, να εισάγει έννοιες κλειδιά, να αναδεικνύει καλές πρακτικές, να συνδέει το περιεχόμενο με το ισχύον θεσμικό πλαίσιο και με τη διαδικασία της αναγνώρισης και επιστοποίησης, να ονοματίζει αναγκαίες ειδικότητες, αποφάσεις και φορείς έγκρισης, να αποτυπώνει τις διαδικασίες σε διαγράμματα ροής εργασιών, να καταλήγει σε συμπεράσματα, αναφορές, πρότυπα, να τεκμηριώνει όλα τα παραπάνω με παραπομπές, βιβλιογραφία και ευρετήριο όρων. Οι οδηγοί θα απευθύνονται σε ετερογενές κοινό. Τα περιεχόμενα κάθε οδηγού εξετάζονται από το σύνολο της ομάδας, διαμορφώνονται σε συνεργασία με τον επιστημονικό υπεύθυνο και συζητούνται με την αναθέτουσα αρχή, ώστε να εντοπίζονται και να θεραπεύονται κατά το δυνατόν περισσότερα θέματα, με τρόπο που να είναι κατανοητό σε ανθρώπους διαφορετικού εκπαιδευτικού ή εργασιακού υποβάθρου. Οι οδηγοί θα είναι συμβατοί με τις βασικές αρχές μουσιακής οργάνωσης. Ο έλεγχος αυτός πραγματοποιείται σε 3 φάσεις: κατά το στάδιο του ορισμού του πίνακα περιεχομένων του κάθε οδηγού, κατά το στάδιο της κριτικής ανάγνωσης και αξιολόγησης του πρώτου παραδοτέου και κατά το στάδιο της έγκρισης. Κάθε οδηγός θα αναφέρει επίσης τουλάχιστον 10 λέξεις κλειδιά, ώστε να δημιουργούνται σύνδεσμοι σε όλο το υλικό της μουσιακής βάσης. Οι λέξεις αυτές θα αποτελούν ευρέως γνωστή ορολογία ή θα εισάγουν απολύτως απαραίτητες επιστημονικές έννοιες, πάντα σε συνάρτηση με τις απαιτήσεις των ερωτηματολογίων προελέγχου και ελέγχου και της ετήσιας έκθεσης που θα υποβάλει το αναγνωρισμένο ή πιστοποιημένο μουσείο. Για την ελεύθερη και απρόσκοπτη αναζήτηση μεταξύ διαφορετικών οδηγών θα αναπτυχθεί ένας πίνακας που θα καταγράφει σε ποιους οδηγούς θα απαντά κάθε λέξη ή έννοια κλειδί. Ο πίνακας αυτός θα επαναλαμβάνεται σε κάθε οδηγό, ώστε να υπάρχει παντού ένα εύκολο και οπτικά προσβάσιμο σύστημα ευρετηρίου. Τέλος, το σύστημα αυτό θα μπορεί να προσαρμοστεί και σε ηλεκτρονική μορφή, εφόσον κριθεί ότι μπορεί να αξιοποιηθεί. Η ομάδα έργου ορίζει τους παρακάτω μεθοδολογικούς στόχους ως απαραίτητους για την ουσιαστική και αξιοποιήσιμη ολοκλήρωση των οδηγών. Να δημιουργηθεί ένα εργαλείο ενδοσκόπησης και εξωστρέφειας των μουσείων, να εισαχθούν αρχές διαχείρισης ολικής ποιότητας από το στάδιο του σχεδιασμού και προσδιορισμού των απαιτήσεων του κοινού κατά το σχεδιασμό και την υλοποίηση των μουσιακών παραγωγών, να εισαχθούν επίσης αρχές διαχείρισης διακινδύνευσης και διαχείρισης της πληροφορίας ως εργαλείο για τη διοίκηση ενός μουσιακού χώρου. Τέλος, να υποστηρίζεται ο αναγνώστης κατά τη διαδικασία σύνταξης του φακέλου. Όσο και αν φαίνονται αντικρουόμενοι, οι όροι ενδοσκόπηση και εξωστρέφεια είναι θεμελιώδεις για τη διαδικασία της αναγνώρισης ή πιστοποίησης. Το μουσείο πρέπει πρώτα να γνωρίσει καλά τον εαυτό του, ώστε να αποφασίσει πόσο εξωστρεφές θα γίνει και με ποιο τρόπο. Έτσι θα αναβαθμίσει την εμπειρία του επισκέπτη και θα προσελκύσει πολλές και διαφορετικές ομάδες κοινού. Θα εδραιωθεί στην κοινότητα και στην τοπική κοινωνία την οποία υπηρετεί, μεριμνώντας ιδιαίτερα για τη διεύρυνση της φυσικής και διανοητικής προσβασιμότητας. Τέλος, θα μπορέσει να αξιοποιήσει το σύνολο των πόρων του, ώστε να προσαρμόζεται στις αλλαγές, να αντιμετωπίζει με αισιοδοξία το μέλλον και να εμπνέει την ίδια αισιοδοξία στις κοινότητες αναφοράς του, όπως χαρακτηριστικά σημειώνεται στο υλικό προβολής της διαδικασίας του Υπουργείου Πολιτισμού. Για το σκοπό αυτό και με βάση τον νέο ορισμό του μουσείου, δημιουργείται ένας πίνακας όπου καταγράφονται τα επιμέρους χαρακτηριστικά του μουσείου, συνδέονται με τα περιεχόμενα των οδηγών και ορίζεται ποιος οδηγός πραγματεύεται κυρίως το εκάστοτε χαρακτηριστικό. Έτσι διασφαλίζεται ότι οι επιμέρους οδηγοί λαμβάνουν υπόψη όλα τα επιμέρους χαρακτηριστικά, αλλά και ότι η επανάληψη χαρακτηριστικών σε διαφορετικούς οδηγούς είναι στοχευμένη και ανάλογη του περιεχομένου. Με τον τρόπο αυτόν, επίσης, τα ίδια τα επιμέρους χαρακτηριστικά του μουσείου γίνονται λέξεις κλειδιά που μπορούν να αξιοποιηθούν στο υλικό της γνωσιακής βάσης. Τέλος, το ανωτέρω σχήμα μπορεί να χρησιμοποιείται ως παράρτημα σε κάθε οδηγό, ώστε να είναι εύκολη η αναζήτηση και η περιήγηση μεταξύ των οδηγών. Τα μουσεία οφείλουν να είναι χώροι που λειτουργούν επαγγελματικά με τη συμμετοχή των κοινοτήτων. Ως εκ τούτου, κρίνεται αναγκαία η μόχλευση της αλλαγής, ώστε να δοθεί έμφαση στη δημιουργία διαδικασιών που λαμβάνουν υπόψη την ολική ποιότητα ως εγγενές
στοιχείο της μουσιακής λειτουργίας. Εισάγονται για το σκοπό αυτό αρχές διασφάλισης ποιότητας από το στάδιο του σχεδιασμού και διαλόγου με τον επισκέπτη, ώστε η φωνή του να ακουστεί έγκαιρα ή δυνατόν ήδη από τη φάση του στρατηγικού σχεδιασμού ενός μουσείου, δυνατά σε όσο το δυνατόν περισσότερους τομείς της μουσιακής παραγωγής, επιδραστικά με τρόπο που να σέβεται τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του κοινού και μετρήσιμα με διαρκή ανατροφοδότηση σε διαφορετικές φάσεις από το σχεδιασμό, την υλοποίηση και τον απολογισμό ενός μουσιακού έργου. Επίσης, χρήσιμοι όροι με τους οποίους θα άξιζε να εξοικειωθεί ο μουσιακός χώρος είναι η διαχείριση της διακινδύνευσης αλλά και η διαχείριση της πληροφορίας. Με τις παραπάνω αναφερόμενες αρχές δημιουργείται ένα σύστημα ελέγχου της συγγραφής των οδηγών που αποσκοπεί στην εισαγωγή των αξιών αυτών σε κάθε επιμέρους τεύχος. Διαδικασίες, καλές πρακτικές, πρότυπα και μέθοδοι αυτοαξιολόγησης είναι τα βασικά εργαλεία που προτείνουν οι οδηγοί για να υποστηρίξουν τα μουσεία κατά τη σύνταξη του φακέλου υποψηφιότητας. Για τον σκοπό αυτόν αναλύεται το περιεχόμενο των ερωτηματολογίων και της ετήσιας έκθεσης ανά οδηγό και επισημαίνεται ο κύριος οδηγός τον οποίο πρέπει να ανατρέχει ο αναγνώστης. Έτσι μπορεί να αναζητήσει πληροφορίες για το θέμα που αναζητά, αλλά ταυτόχρονα να μπορεί να ελέγξει ποιοι άλλοι τομείς του μουσιακού έργου σχετίζονται ή επηρεάζονται. Κύριε Νάσενα, Σπύρο, η σειρά σου. Καλή μέρα και από μένα. Εγώ θα σας παρουσιάσω συνοπτικά το περιεχόμενο των 11 οδηγών, πολύ συνοπτικά μέσα από τους βασικούς τους τίτλους. Καταρχήν, να πούμε πως οι 11 οδηγοί δεν είναι λυσάρια. Να επαναλάβουμε αυτό το στοιχείο. Ο σκοπός μας είναι να συγκροτήσουν ένα πλαίσιο αναφοράς για τους επαγγελματίες των μουσείων. Ταυτόχρονα όμως δεν θέλουμε να χάσουν και αυτό το χαρακτήρα της χρηστικότητας που τόνισε και η Άννα προηγουμένως. Θέλουμε δηλαδή μέσα από τα παραρτήματά τους κυρίως να γίνεται αναφορά στον ορισμό των μουσείων, αλλά και στα περιεχόμενα του ερωτηματολογίου και της ετήσιας έκθεσης, όπως έχει προγραμματιστεί για το πρόγραμμα της αναγνώρισης και επιστοποίησης. Ταυτόχρονα, όπως και πριν αναφέρθηκε, θα έχουν πλούσια βιβλιογραφία, θα αναφέρονται οι καλές πρακτικές τους, θα περιέχουν εποπτικό υλικό, λέξεις κλειδιά και θα κλείνουν με στοιχεία ερωταπαντήσεων που θα απευθύνονται έτσι με μια μεγαλύτερη αμεσότητα στους αναγνώστες. Πάμε να δούμε τους 6 πρώτους οδηγούς, οι οποίοι άπτονται ζητημάτων σχετικών με την οργάνωση και τη λειτουργία των μουσείων. Οι τίτλοι τους αναφέρθηκαν και προηγουμένως. Πολύ συνοπτικά όμως είναι ο οδηγός της διοίκησης και λειτουργίας, ο οδηγός εκπώνησης μελετών σκοπιμότητας και σχεδίων βιωσιμότητας, ο οδηγός για τις μουσιολογικές και μουσιογραφικές μελέτες και για τη διαχείριση των συλλογών, ο οδηγός για την ψηφιακή στρατηγική των μουσιακών οργανισμών, για τη συντήρηση των συλλογών, για την επίτευξη του πολυεπίπεδου ρόλου του μουσείου, την κοινωνική ένταξη, την εκπαίδευση και την εξωστρέφεια. Και οι 5 τελευταίοι οδηγοί έχουν σκοπό να αναπτύξουν εξίσου σημαντικά ζητήματα, αλλά εξειδικεύουν κατά κάποιο τρόπο στην κοινωνική, στην περιβαλλοντική διάσταση των μουσείων και στην προστασία και ανάδειξη της πολιτιστικής κληρονομιάς. Τα θέματά τους είναι το πολιτιστικό μάρκετινγκ και επικοινωνία, η ανάπτυξη του εθελοντισμού, η προσβασιμότητα των μουσιακών οργανισμών, η διαχείριση έκτακτων καταστάσεων και η μετάβαση στο πράσινο μουσείο. Πάμε να δούμε λίγο πιο αναλυτικά τα περιεχόμενα του πρώτου οδηγού. Ο οδηγός για τη μουσιακή διοίκηση και λειτουργία αναπτύσσει το θεσμικό πλαίσιο των μουσιακών οργανισμών και δίνει γενικές πληροφορίες σχετικά με την οργάνωση και τη λειτουργία τους. Τα βασικά κεφάλαιά του είναι ορισμός, σκοπός, κατηγορίες μουσείων και νομικές μορφές, διοίκηση και λειτουργία του μουσείου, το οργανόγραμμα, η συγκρότηση και ο εμπλουτισμός των συλλογών, ο κώδικας διοντολογίας μουσείων, η αναγνώριση και επιστοποίηση των μουσείων και ο γενικός κανονισμός προσωπικών δεδομένων και υποχρεώσεις μουσείων. Ζητήματα νομικά και διοικητικά. Ο δεύτερος οδηγός για την εκπώνηση μελετών σκοπιμότητας και σχεδίων βιωσιμότητας είναι αφιερωμένος στον οικονομικό σχεδιασμό και τον προγραμματισμό των μουσείων. Τα επιμέρους κεφάλαια του είναι ο στρατηγικός σχεδιασμός, οι μελέτες σκοπιμότητας και βιωσιμότητας, η οικονομική βιωσιμότητα, η δικτυακή οργάνωση και η λειτουργία μουσιακών οργανισμών.
Ο οδηγός για την εκπώνηση μουσεολογικών και μουσεογραφικών μελετών και για τη διαχείριση των συλλογών έχει σκοπό να καθοδηγήσει τους φορείς που θέλουν να υλοποιήσουν μουσειακές εκθέσεις ως προς τις διαδικασίες που πρέπει να ακολουθηθούν. Αναπτύσσεται στα κεφάλαια διαχείριση συλλογής, μουσειακές μελέτες, βασικές αρχές εκπώνησης μουσεολογικών μελετών, το μουσειακό κέλυφος, βασικές αρχές εκπώνησης μουσεογραφικών μελετών. Ο τέταρτος οδηγός για την ψηφιακή στρατηγική περιγράφει τους βασικούς άξονες για την ψηφιακή του μετάβαση με τα παρακάτω κεφάλαια. Ψηφιακή στρατηγική, ψηφιακές υποδομές διοίκησης και λειτουργίας, ψηφιακές υποδομές μουσειακής εμπειρίας και διαχείριση ψηφιακών υποδομών. Σκοπεύει να παρουσιάσει σε όλο το φάσμα της λειτουργίας του μουσείου τη ψηφιακή διάσταση και πώς αυτή μπορεί να αναβαθμίσει το μουσειακό οργανισμό. Ο οδηγός για τη συντήρηση των συλλογών έχει ως βασικό σκοπό την εξοικείωση των διαχειριστών των συλλογών με ζητήματα οργάνωσης, φύλαξης, συντήρησης και παρουσίασης των αντικειμένων μέσα από τα κεφάλαια δεοντολογία και βασικές αρχές προληπτικής και επεμβατικής συντήρησης συλλογών θεσμικό πλαίσιο, προληπτική συντήρηση, επεμβατική συντήρηση και αποκατάσταση. Ο οδηγός για την κοινωνική ένταξη, εκπαίδευση και εξωστρέφεια έχει ως σκοπό να καθοδηγήσει τους μουσειακούς οργανισμούς στην επίτευξη του πολυεπίπεδου ρόλου τους, αναπτύσσοντας τα κεφάλαια μουσειακή κοινωνική πολιτική, μουσειακή εκπαίδευση, εξωστρέφεια του μουσείου. Ο οδηγός για το πολιτιστικό μάρκετινγκ και την επικοινωνία αφορά στην αναγνωρισιμότητα και τις μεθόδους επικοινωνίας και κοινωνικής διείσδυσης των μουσείων. Θα αναπτύξει τα κεφάλαια πολιτιστικό μάρκετινγκ, ο ρόλος της επικοινωνίας, εργαλειοθήκη μάρκετινγκ και επικοινωνίας και θα κλείσει με μια σύνοψη και συμπεράσματα με τη ματιά στο μέλλον. Ο 8ος οδηγός θα εισάγει τους επαγγελματίες των μουσείων στη διαδικασία ανάπτυξης ενός ενεργού δικτύου εθελοντών μέσα από τα κεφάλαια «Γιατί εθελοντισμός στο μουσείο», «Νομικό πλαίσιο», «Εθελοντική εργασία στο μουσείο» και θα κλείσει και αυτός με μία σύνοψη. Ο οδηγός για την προσβασιμότητα των μουσειακών οργανισμών έχει ως σκοπό την προώθηση της προσβασιμότητας με την εφαρμογή δοκιμασμένων και καινοτόμων ιδεών σε ένα πεδίο διαρκώς διευρυνόμενο. Τα κεφάλαια του είναι τι είναι η προσβασιμότητα, μουσειακή πολιτική προσβασιμότητας, σχεδιάζοντας για την προσβασιμότητα και το μέλλον της προσβασιμότητας. Ο επόμενος οδηγός έχει ως θέμα τη διαχείριση φυσικών και ανθρωπογενών κινδύνων και καταστροφών και το σχεδιασμό για την πρόληψή τους. Αναπτύσσεται με τα κεφάλαια έκτακτες καταστάσεις σε μουσεία, προστασία προσωπικού και επισκεπτών, προστασία των συλλογών, προστασία των εγκαταστάσεων, στρατηγικός σχεδιασμός διαχείρισης έκτακτων αναγκών. Ο τελευταίος οδηγός θα κατευθύνει τους μουσειακούς οργανισμούς στην πράσινη μετάβασή τους, εστιάζοντας στα περιβαλλοντικά ζητήματα μέσα από τα κεφάλαια μουσεία και κλιματική αλλαγή, περιβαλλοντική βιωσιμότητα, μετάβαση στο πράσινο μουσείο, περιβαλλοντική διαχείριση μουσείων και περιβαλλοντικός σχεδιασμός μουσείων. Σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους συναδέλφους και συνεργάτες μας, την κυρία Καληνικίδου, τον κύριο Νάστανα και φυσικά την κυρία Βλάχου. Για την εξαιρετική παρουσίαση ενός εξαιρετικά σύνθετου έργου. Είναι πραγματικά ένα στοίχημα αυτό που έχετε βάλει και έχουμε βάλει, διότι αυτή η βάση, η γνωσιακή βάση είναι μοναδική στην ελληνική μουσιακή πραγματικότητα. Θεωρούμε δε ότι θα είναι ένα εργαλείο όχι μόνο για τα μουσεία που μετέχουν στο έργο της αναγνώρισης, τη διαδικασία της αναγνώρισης, αλλά για όλα τα μουσεία. Και με αυτό κλείνει το πρώτο μέρος και μπορούμε να ξεκινήσουμε, το δεύτερο μέρος, με συγχωρείτε, και μπορούμε να ξεκινήσουμε τη συζήτηση. Δεν ξέρω τι ερωτήσεις υπάρχουν από το κοινό, σχόλια, εντυπώσεις κτλ.
Ρουλιδάκη. Καταρχήν να δώσω συγχαρητήρια σε όλους για την εξαιρετική δουλειά που έχει γίνει. Δεν είχα αντιληφθεί πόσο έχετε εμβαθύνει και πόσο έχετε και διευρύνει το αντικείμενο. Να δώσω συγχαρητήρια και σε όσους βέβαια πήραν την πιστοποίηση, που από ό,τι κατάλαβα δεν είναι μια πάρα πολύ απλή διαδικασία, και εύχομαι να ακολουθήσουν πολύ σύντομα και οι υπόλοιποι. Θα ήθελα να σταθώ σε κάτι το οποίο είπε η κυρία Φωτοπούλου και αφορά τον πολιτιστικό τουρισμό. Και χαίρομαι που το είπε, που δεν έχει ακριβώς το ταμπού. Προφανώς και τα μουσεία απευθύνονται στις κοινωνίες και αυτό το έχουμε ήδη εμπεδώσει και γίνεται, αλλά η Ελλάδα έχει μείνει πάρα πολύ πίσω στο πολιτιστικό τουρισμό. Ο μόνος τρόπος αναχέτησης των πεντάστερων που κατατρώνε τον τόπο, τη γη αυτή καθεαυτή, αλλά και τον τρόπο ζωής των ανθρώπων όπου εγκαθίστανται, είναι αυτός ο πολιτιστικός τουρισμός. Και θα ήθελα εδώ να σας ρωτήσω αν έχετε σκεφτεί μέσα από αυτή τη διαδικασία που κάνετε και την οργάνωση δικτύων διαδρομών στα μουσεία, είτε με συναφή, ασχέτως είναι απομακρυσμένα, με συναφές αντικείμενο για κάποιον που έχει ειδικό ενδιαφέρον για κάτι, είτε επειδή είναι κοντά και επειδή κανείς θα μπορούσε να δει και κάτι άλλο σε ό,τι αφορά τον τόπο. Ευχαριστούμε την κυρία Ανδρουλιδάκη. Με αυτή την ευκαιρία να πούμε ένα από τα χαρακτηριστικά που θα έχει η πλατφόρμα που θα βλέπει το κοινό στο πληροφοριακό σύστημα. Και μετά θα πούμε και λίγο περισσότερα για την ουσία αυτού που ρωτάει. Το πληροφοριακό σύστημα είναι ένα εργαλείο στο οποίο θα μπαίνει το μουσείο, θα εισάγει τα στοιχεία, θα μπαίνουν οι συνάδελφοι του από τις ομάδες τις αντίστοιχες που θα πρέπει να αξιολογούν, θα κάνουν μια δουλειά κλπ. Αυτό είναι το βασικό του κομμάτι. Ωστόσο, έχουμε προβλέψει να υπάρχει μια πλατφόρμα διεπαφής με χρήστες οι οποίοι μπορεί να είναι και γενικό κοινό. Δεν θα είναι απαραίτητα δηλαδή το μουσείο το οποίο θα κάνει την αίτηση. Και εκεί ήταν μια συζήτηση που μας βοήθησαν πολύ και οι τεχνικοί από την InDigital για να καταλήξουμε στο πώς θα έχει αυτή τη μορφή. Δηλαδή, θα μπορούν να υπάρχουν οι παρουσιάσεις των μουσείων, των αναγνωρισμένων ή πιστοποιημένων όμως μουσείων, με έναν τρόπο που και το γενικό κοινό θα μπορεί να καταλαβαίνει ότι π.χ. στη Λάρισα, τώρα λέμε σήμερα που έχουμε ένα μουσείο από τη Λάρισα, πέρα από την πινακοθήκη Κατσίγρα υπάρχει το διαχρονικό που ελπίζω ότι θα πιστοποιηθεί πάρα πολύ σύντομα. Υπάρχει το λαογραφικό που είναι ένα εξαιρετικό μουσείο, ίσως από τα σημαντικότερα λαογραφικά στην Ελλάδα. Να μια διαδρομή μέσα στη Λάρισα, η οποία σου δίνει μια εικόνα του τόπου. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα γίνεται με έναν τρόπο από το πληροφοριακό. Τα δίκτυα μουσείων είναι η φιλοδοξία μας, αλλά αυτό δεν είναι κάτι που μπορεί να το φτιάξει το Υπουργείο. Αυτό είναι δουλειά που πρέπει να την κάνουν και την κάνουν τα μουσεία ως ένα βαθμό. Μπορούμε να τα ενισχύσουμε. Ξέρουμε για το δίκτυο μουσείων Ιωνίου, ας πούμε. Υπάρχει ένα δίκτυο μουσείων της Αθήνας, δεν ξέρω πόσο ενεργό είναι. Είναι κάτι το οποίο θέλουμε και να το προβάλλουμε και μέσα από αυτό το σύστημα. Και όπου το βρίσκουμε, να το αναδεικνύουμε. Αλλά δεν μπορεί το Υπουργείο να το κάνει. Απλά το Υπουργείο έχει επίγνωση ότι κάθε μουσείο στον τόπο που είναι, με την παρουσία του και μόνο, δημιουργεί μια συνθήκη για όλα τα υπόλοιπα. Και αυτό είναι μια μεγάλη δύναμη που πρέπει να την αξιοποιήσει το κάθε ένα μουσείο για να μπορέσει να αυξήσει την εμβέλειά του και το ειδικό του χαρακτηριστικό. Αυτό, αν βοηθάει στο ερώτημα που έθεσε η κυρία Ανδρουλιδάκη. Θα ήθελα να συμπληρώσω ότι όσο το Υπουργείο φτιάχνει πλατφόρμες, οργανώνει την πληροφορία και δουλεύει με αυτές, σιγά σιγά θα μπορούν αυτές να διαλειτουργούν, θα καταλαβαίνουμε και εμείς τον πλούτο, θα τον συνειδητοποιούμε, γιατί ο πλούτος είναι μεγάλος, αλλά πολλές φορές δεν είναι οργανωμένος. Οπότε και η πλατφόρμα της πιστοποίησης και αναγνώρισης μπορεί να λειτουργήσει στη συνέχεια και να συνδυαστεί με το αρχαιολογικό κτηματολόγιο που ήδη υπάρχει, με την πλατφόρμα των ψηφιακών συλλογών, κινητών μνημείων, που προφανώς περιλαμβάνουν τα μνημεία που εκτίθενται στα μουσεία, τα πιστοποιημένα μουσεία και τα μη πιστοποιημένα μουσεία. Οπότε σιγά σιγά αυτός ο χώρος θα αρχίσει να οργανώνεται. Αρκεί οι δουλειές να γίνονται με σύστημα και με τάξη και να μην πετιώνται χρήματα σε ψηφιακές δράσεις οι οποίες τελικά δεν έχουν το αντίστοιχο αποτέλεσμα. Αν μου επιτρέπετε να συμπληρώσω κι εγώ κάτι. Ως κοινωνία της πληροφορίας έχουμε αναλάβει κι άλλο ένα έργο του Ταμείου Ανάκαμψης που αφορά στους λεωφόρους πολιτισμού
Και μέσα από αυτό θα αναδεικνύονται και μουσεία και άλλα σημεία πολιτισμικού ενδιαφέροντος στις διαδρομές, στις μεγάλες λεωφόρους της χώρας. Οπότε, υπό αυτή την έννοια, κατά κάποιο τρόπο υπάρχει μια μέριμνα και γι' αυτό. Νομίζω ότι βλέπω την κυρία Κατσελάκη. Βεβαίως. Ναι. Απλώς, αν θέλετε, μία εμπειρία από το Μουσείο Καζαντζάκη στο θέμα των πολιτιστικών διαδρομών. Αυτό το οποίο προσπαθούμε να κάνουμε είναι να αξιοποιήσουμε ό,τι υπάρχει στον περίγυρο του χωριού Μυρτιά, που είναι το μουσείο, δηλαδή φαράγγια, εινοποιία και άλλες πολιτιστικές δράσεις οι οποίες γίνονται, και είμαστε σε επαφή και με τουριστικούς πράκτορες, οι οποίοι θα μπορέσουν κάποια στιγμή να κατευθύνουν οργανωμένα τους τουρίστες να περάσουν από όλες αυτές τις περιοχές και να δούνε βεβαίως και το Μουσείο Καζαντζάκη. Οπότε αυτό είναι μία από τις δραστηριότητες τις οποίες προσπαθούμε να υλοποιήσουμε στα πλαίσια του πολιτιστικού τουρισμού, αν αυτό ενδιαφέρει. Η αναγνώριση και η πιστοποίηση προσφέρουν ορατότητα και η ορατότητα προσελκύει τουρισμό. Δηλαδή, de facto, είναι κάτι το οποίο συμβάλλει. Συγγνώμη, γιατί βεβαίως, κυρία Καληνική. Εγώ απλά αναφερόμουν, ναι, δίκτυα θεματικού. Θέλει κάτι πιο οργανωμένο για να απευθυνθεί κανείς έξω. Να μην έρθει κανείς μόνο για τον ήλιο και τη θάλασσα. Θα πρέπει να έρθει κάποιος που έχει πάνω το λέω για τη Λέρο τώρα, που έχουμε δει, είδαμε καταπληκτικά πράγματα από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Δεν το ξέρει κανείς. Έτσι, μπορεί τα θεματικά να είναι του Σλίμαν που είπατε, δηλαδή έπιπλα, είναι κάποιος που ενδιαφέρεται εκεί, κοσμήματα, που μπορεί να πεις, δηλαδή να είναι θεματικό ότι θα πας σε αυτό το μουσείο, σε αυτό, και οι αρχαιολογικοί χώροι μέσα, γιατί πρέπει να δεις και τον τόπο. Αυτό με ένα πιο οργανωμένο, βέβαια το Υπουργείο Τουρισμού ίσως πρέπει να το κάνει, αλλά εμείς που θα δώσουμε τα στοιχεία και νομίζω πως αυτό που κάνετε είναι προς αυτή την κατεύθυνση, το να μπορεί να αντιλήσει κανείς στοιχεία και μάλιστα αξιόπιστα, γιατί η αξιοπιστία των δεδομένων είναι κάτι πάρα πολύ κρίσιμο στην εποχή μας. Αν μου επιτρέπετε να προσθέσω κάτι, τα ερωτηματολόγια της αναγνώρισης και της πιστοποίησης περιλαμβάνουν ερωτήσεις. Ρωτώνται τα μουσεία αν ανήκουν σε κάποιο δίκτυο, ρωτώνται τα μουσεία τι συνέργειες κάνουν με την τοπική κοινωνία και καταλαβαίνουμε, έτσι συγκεντρώνεται πάρα πολύ σημαντική πληροφορία για τις διασυνδέσεις των μουσείων και για τις σχέσεις που δημιουργούνται δουλεύοντας λίγο-λίγο, διαπροσωπικά. Είναι πληροφορία που τώρα αρχίζει να γίνεται επίσημη μέσα από αυτή τη διαδικασία και νομίζω ότι μπορεί να οδηγήσει, η συγκέντρωση όλης αυτής της πληροφορίας μπορεί να οδηγήσει εύκολα εκεί που συζητάμε. Ευχαριστώ. Ακριβώς αυτό που επεσήμανε ο κύριος Σταρουδάκης ήθελα να προσθέσω κι εγώ, ίσως λίγο πιο αναλυτικά, ότι οι πολιτιστικές διαδρομές δημιουργούν δίκτυα τα οποία διαχειρίζεται η Διεύθυνση Διεθνών Σχέσεων του Υπουργείου μας, είναι το Focal Point, δημιουργούν τέτοιου είδους δίκτυα και δημιουργούν αυτές τις συνέργειες όχι μόνο μεταξύ μουσείων, μέσα από μια συγκεκριμένη θεματική, αλλά και με αρχαιολογικούς χώρους, μνημεία και άλλους φορείς. Πρόσφατα, για παράδειγμα, στη διαδρομή του Κρασιού εντάχθηκαν κάποια μουσεία του Ηρακλείου, αν θυμάμαι καλά, και της Θεσσαλονίκης. Είναι λοιπόν ενδεικτικό και βέβαια ο ρόλος των πολιτιστικών διαδρομών, ανάμεσα σε πολλά άλλα, είναι ακριβώς αυτή η προώθηση και η ανάδειξη και η ενίσχυση του τουριστικού πολιτισμού, προκειμένου ακριβώς να προσελκύσουν ένα ευρύτερο κοινό, αλλά υψηλότερο επίπεδο και όχι αυτό που μέχρι τώρα δεχόμασταν. Ακριβώς προς αυτή την κατεύθυνση κινούνται οι πολιτιστικές διαδρομές και ίσως εδώ έτσι να υπενθυμίσουμε ότι η μόνη ελληνική διαδρομή που είναι αυτή της Ελιάς, δυστυχώς δεν είναι σε καλή διαδρομή, σε καλή πορεία. Και θα έπρεπε έτσι να τις ενισχύσουμε και να τις αγκαλιάσουμε λίγο περισσότερο. Εγώ να μιλήσω.
Καλημέρα σας. Λέγομαι Μέρη Χρυσικοπούλου. Έρχομαι από το Αγρίνιο. Είμαι η ιδρύτρια και πρόεδρος του Λαογραφικού, Ιστορικού και Φιλολογικού Μουσείου Αιτωλοκαρνανίας. Εδώ και μερικά χρόνια έχουμε παρακολουθήσει μια διεθνή συνάντηση μουσείων και ήταν από τότε, πάνε πολλά χρόνια, στο Υπουργείο Πολιτισμού έγινε πάλι η συνάντηση και υπόθηκαν πάρα πολλά πράγματα. Ξεκίνησε από την Αμερική, το Museums Accreditation, με πάρα πολλές διαδικασίες και δύσκολες για τα πολλά μουσεία. Πήγε στον Καναδά με ελαφρότερα στοιχεία, ήρθε στην Αγγλία, υιοθετήθηκε, διαμαρτυρήθηκε όλη η Ευρώπη, Γαλλία, Αγγλία, όχι η Αγγλία είχε προσχωρήσει, Ιταλία, Ισπανία, πάρα πολλές χώρες για αυτά τα μικρά ελκυστικά που λέτε, συμπεριληπτικά και βιώσιμα και εξωστρεφή μουσεία. Ένα τέτοιο είναι το δικό μας. Στεγαζότανε σε διάφορα ενοικιασμένα κτίρια, κάποτε είχαμε καλύτερους πόρους, χρηματοδοτούσε το Υπουργείο, ο Δήμος, τα κόψαν όλοι, τα μαζέψαμε, τα ξενοικιάσαμε, είμαστε σε αποθήκες του Δήμου και τώρα πρόκειται ο Δήμος, ο νυν δήμαρχος, και ελπίζομαι να ξαναβγεί, θέτει πάλι, να έχει υποσχεθεί μια καπναποθήκη, έναν όροφο, καινούργια, όχι από τις παλιές, οι οποίοι είναι πάρα πολύ γεροί, τσιμεντένια οι λεγόμενοι, σε έναν όροφο. Εμείς έχουμε δικούς μας αρχιτέκτονες και κάποιοι του Δήμου και ρωτώ τον κύριο τον αρχιτέκτονα αν χρειαστούμε κάποια συμβουλή από το Υπουργείο. Είστε στο Υπουργείο, θα μπορούσατε να μας δώσετε αν χρειαστούμε κάτι? Δεν ξέρω. Ή είστε άλλη υπηρεσία? Είμαι εξωτερικός συνεργάτης, δεν είμαι υπηρεσιακό στέλεχος του Υπουργείου. Εμείς αυτού βρισκόμαστε, είμαστε πολύ μακριά ακόμα για να γίνει, να θεωρηθεί μουσείο πιστοποιημένο. Και δεν μας ενδιαφέρει επιτέλους, γιατί όλη η Ευρώπη είχε αντιδράσει, είπε ότι αυτά τα μικρά που έγιναν από εθελοντικές ομάδες και από ανθρώπους με μεράκι ή από συλλόγους, όπως εμάς το έκανε ο Σύλλογος Γυναικών. Έχει γίνει και ο Σύλλογος των Φίλων και το Λαογραφικό και είμαστε 3 αδελφά σωματεία που δρούμε όλοι μαζί και κυρίως οι φίλοι μας χρηματοδοτούν, που έχουν κοπεί οι επιδοτήσεις. Αυτού βρισκόμαστε, κάνουμε μεγάλο αγώνα, έχει μεγάλη εξωστρέφεια, μεγάλη εκτίμηση από το λαό, ακόμα μας δίνουν αντικείμενα και επιπλέον κρατάμε μόνο ένα μικρό δείγμα, τις βιβλιοθήκες μας, και συνάπτουμε σύμβαση με τα πανεπιστήμια όλα της Ελλάδας, ακόμα και του εξωτερικού, για διδακτορικά, πτυχιακά και μεταπτυχιακά, για διάφορα θέματα. Καλλιέργεια του καπνού, καπναποθήκες, αρχιτεκτονική, τουρισμός και πολλά άλλα θέματα και μάλιστα αριστεύουν. Παίζω με ένα ρόλο μεγάλο, με ένα πολύ μικρό στέκι, σε ένα μικρό διαμέρισμα. Ελπίζουμε σύντομα να μπούμε και να έχουμε κάτι καλύτερο. Αν χρειαστούμε τη βοήθεια του Υπουργείου, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φοιτητές μας λένε ότι τα πανεπιστήμια πλέον όλο ψηφιακά πράγματα κάνουν, όχι πραγματικά κλπ. Και εμείς προσαρμοστήκαμε λίγο και κάναμε 2 οδηγίες και πετύχαμε κάτι για μια έκδοση ενός βιβλίου και για ψηφιακό μουσείο. Ευχαριστώ ότι πολύ που με πρέπει ακούσατε. Να τα δείτε σε πιο αυτά, η κυρία Φωτοπούλου, η οποία είχε κατέβει στο Αγρίνιο και είδε πώς είμαστε και λοιπά, πέρυσι, γνωρίζει τα πράγματα. Και όλες σας έχουμε επαφή, κυρία Ζαχαράκη και άλλες κυρίες. Ευχαριστούμε, κυρία Χρυσικοπούλου. Και έχουμε και βοηθούς στα νέα συστήματα. Ευχαριστώ πολύ. Τελείωσα εγώ. Ευχαριστούμε. Άλλος? Έχω πάρει ήδη το μικρόφωνο. Μπορώ? Λοιπόν, καλησπέρα. Είμαι η Νικολέτα Λιακοσταύρου από το Μουσείο Τηλεπικοινωνιών. Καταρχήν, εντυπωσιάστηκα από την παρουσίαση, διότι είχα μείνει στην πιστοποίηση, κυρίως
στους όρους, στην καταγραφή και στο πώς μπορούν να πιστοποιηθούν τα μουσεία. Τα πρακτικά και όλοι οι οδηγοί οι οποίοι ετοιμάζεται είναι ένα εξαιρετικά χρήσιμο εργαλείο, το οποίο στα μουσεία ήδη το κάνουμε μόνοι μας, με τρόπο που εμείς ο καθένας μπορεί να στοιχειοθετήσει το έργο του στα διάφορα επίπεδα. Ήθελα να ρωτήσω, να ρωτήσω. Όλη αυτή η πληροφορία η οποία συγκεντρώνεται στην πλατφόρμα αυτή και για όλα τα μουσεία τα οποία θα πιστοποιηθούν καταρχήν και ελπίζω να είναι και πολύ περισσότερα και να είναι και τα ιδιωτικά, θα μπορούσαν να προκαλέσουν τη βάση για ψηφιακές εκθέσεις σε ελληνικό πια, όπως είναι η Ευρωπαϊκή, έτσι ώστε να δημιουργηθούν ψηφιακές εκθέσεις με βάση, παραδείγματος χάρη, μια συλλογή. Θα ήταν μια τέτοια ευκαιρία, θα έχει τέτοιο υλικό που θα μπορέσει να δώσει μια τέτοια προοπτική, για να φέρει την εξωστρέφεια, τις συνέργειες και όλα αυτά τα ωραία, τις ωραίες αξίες που είναι σημαντικές. Αυτό που λέτε είναι μια έξτρα λειτουργία για την οποία αυτή τη στιγμή δεν έχουμε πρόβλεψη. Αλλά αυτή είναι μια λειτουργία την οποία μπορεί να κάνει πρώτον το πιστοποιημένο μουσείο μέσα από την πλατφόρμα του Εθνικού Αρχείου Μνημείων. Αυτό αφορά τα μουσεία του Υπουργείου Πολιτισμού. Και δεύτερον, τα μουσεία τα οποία θέλουν να το κάνουν αυτό, δηλαδή να δημιουργήσουν μια ψηφιακή έκθεση, ένα ψηφιακό αποτύπωμα, θα μπορούν να βοηθηθούν με τρόπους που θα τους δίνονται από την ψηφιακή στρατηγική και τις βοήθειες για να το φτιάξουν. Αλλά αυτόνομα δεν είναι κάτι το οποίο προσφέρεται αυτή τη στιγμή μέσα από την πλατφόρμα. Είναι κάτι το οποίο όμως η διαδικασία της αναγνώρισης βοηθάει πάρα πολύ να φτάσεις ένα βήμα πριν για να μπορείς να το κάνεις. Ευχαριστώ. Αν μπορώ να συμπληρώσω, στην πλατφόρμα των ψηφιακών συλλογών κινητών μνημείων υπάρχει δυνατότητα, όπως είπε η κυρία Φωτοπούλου, για τα μουσεία του Υπουργείου Πολιτισμού να παρουσιάζουν ψηφιακές εκθέσεις με βάση τα αντικείμενα που έχουν καταχωρήσει. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν δημοσιοποιημένα περί τα 70.000 αντικείμενα, από τα οποία μπορούν να δημιουργηθούν και εκθέσεις εφόσον οι εφορίες αρχαιοτήτων το επιθυμούν. Από την άλλη, υπάρχει υποχρέωση βάσει νόμου τα αναγνωρισμένα μουσεία να καταθέτουν ένα ψηφιακό αντίγραφο των συλλογών τους, πάλι στην Διεύθυνση Εθνικού Αρχείου Μνημείων, ένα ψηφιακό αντίγραφο των συλλογών, του Αρχείου των Συλλογών. Ναι. Λοιπόν, αυτό λοιπόν όταν κατατεθεί, εφόσον υπάρχουν τα εργαλεία και εφόσον μπορέσει η Διεύθυνση να προχωρήσει ένα βήμα πιο πέρα σε ένα μελλοντικό έργο, προφανώς θα είναι δυνατή και μία δημιουργία και προβολή, μία δημιουργία εκθέσεων και προβολή αυτών των μουσείων μέσω της ίδιας πλατφόρμας. Αυτό ήθελα να πω. Κυρία Λιακοσταύρου, το δημόσιο αποθετήριο αφορά τα μουσεία του Υπουργείου Πολιτισμού. Τα μουσεία της αναγνώρισης δεν μπορούμε να δημιουργήσουμε εμείς ένα τέτοιο αποθετήριο. Μπορούν να το δημιουργήσουν τα ίδια. Η ψηφιακή στρατηγική την οποία θα αναπτύξουν και θα έχουν μεγάλες βοήθειες και από τους οδηγούς και από εμάς θα τα βοηθήσει. Αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Υπάρχει η Ευρωπαϊκή, είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο. Δεν βλέπω το λόγο γιατί πρέπει να φτιάξουμε άλλη μια μικρή Ευρωπαϊκή για τα ελληνικά μουσεία. Μπείτε εκεί. Όποιος θέλει να κάνει για το δικό του μουσείο ψηφιακές εκθέσεις θα έχει βοήθειες από τη μεθοδολογία μέχρι το πώς μπορούν να το κάνουν μέσα από αυτές τις διαδικασίες. Αλλά όχι σαν μια έξτρα λειτουργία της πλατφόρμας αυτή τη στιγμή. Αυτό. Καλημέρα και από μένα και συγχαρητήρια σε όλους τους. Καλησπέρα και από μένα. Τώρα είναι πολύ δυνατά μάλλον. Και συγχαρητήρια σε όλους τους καινούριους συναδέλφους στην ομάδα των αναγνωρισμένων ελληνικών μουσείων. Ήθελα απλά να προσθέσω, γιατί και εμείς είμαστε ιδιωτικό μουσείο, ότι όλη η συλλογή μας που έχει ψηφιοποιηθεί στο πλαίσιο του Europeana έχει ανέβει στο Εθνικό Κέντρο Τεκμηρίωσης, στην πλατφόρμα εκεί.
Και ό,τι θα κάνουμε τώρα με ένα καινούριο ΕΣΠΑ που έχει πάρει το μουσείο θα ανεβεί και αυτό εκεί. Και εκεί υπάρχει πλουσιότατο υλικό και μπορεί κανείς να πάρει στοιχεία οπτικής επικοινωνίας, επαφής με τις συλλογές πολλών ιδρυμάτων και μουσείων. Και από εκεί είναι ένα πρώτο καλό βήμα για να δει κανείς που θα ήθελε να συνεργαστεί. Ευχαριστώ. Ποιος άλλος? Κάποιος άλλος? Τότε νομίζω ότι είναι η ώρα για το ελαφρύ γεύμα. Ναι, επιστρέφουμε, μην φύγετε. 13:45.